Κυρίες και κύριοι, χαίρετε, καλό απόγευμα. Είναι η εκπομπή Ελεύθερη Γνώμη με τον Άγγελο Αγγελάτο. Κοντά σας σήμερα Δευτέρα. Όμορφη μέρα εδώ στο Tampa Bay Area. Καλή σας μέρα στην Αυστραλία, Νέα Ζηλανδία, στην Κίνα, στις Φιλιππίνες, στον Ινδικό ωκεανό και σε όλες αυτές τις ανατολικές χώρες. Να έχετε μια πάρα πολύ καλή μέρα σήμερα. Καλό βραδάκι στην Ελλάδα, στην Κύπρο, Ευρώπη, Μέση Ανατολή, Αφρική. Καλό απόγευμα εδώ στις ΗΠΑ και στον Καναδά. Σήμερα θα σας παρουσιάσουμε στην εκπομπή από τη Δημαρχία του Tapa Springs. Θα θέλατε να την παρακολουθήσετε στην εκπομπή. Είναι στην αγγλική γλώσσα, αλλά δεν πειράζει όμως. Καταλαβαίνετε όλοι σας αγγλικά. Θα είναι και στο YouTube σε λίγο και στο διαδίκτυο. Θα έχουμε τον Έλληνα πρέσβη της Ελλάδος από την Ουάσιγκτον, που είναι στις ΗΠΑ, μαζί με τον Congressman Γκάς Μπιλιράκης και τον Κρίς Αλαχούζο, να σας παρουσιάσουμε σήμερα εδώ στο κανάλι 48. Αλλά πρώτου όμως θα ήθελα να υπενθυμίσω στους φίλους ότι την Κυριακή θα είμαι εδώ από το πρωί για να μεταδώσουμε το συλλαγητήριο από την Αθήνα. Νομίζω και τα υπόλοιπα κανάλια να το μεταδώσω το συλλαγητήριο, διότι την περασμένη φορά που είχαμε από τη Θεσσαλονίκη, μόνο το κανάλι 48 και το 4Ε μετέδωσε το συλλαγητήριο στην Ελλάδα και στο κανάλι μας, αλλά και δικτυακά. Ας ελπίσουμε και όλα τα κανάλια να μεταδώσουν το συλλαγητήριο. Για εσάς που έχετε δει το συλλαγητήριο στο Facebook της Φωνής των Ελλήνων, παρακαλώ κάνετε το share για να μπορέσουμε να το δουν και άλλοι Έλληνες. Πρέπει αυτή τη φορά να ακουστεί η φωνή του Έλληνα, όχι μόνο της Ελλάδος αλλά και στο εξωτερικό. Και η μόνη δύναμη μας είναι το εξής: όταν πάτε στο Facebook και έχω κάνει post που μιλάνε από τη Θεσσαλονίκη, κάνετε share. Δεν με αφορά τόσο πολύ το like it, αλλά κάνετε share, ώστε και οι φίλοι να το δουν και οι φίλοι των φίλων σας να το δουν. Το φιλμ αυτό είναι περίπου 4-3,5 ώρες. Να δουν, να ακούσουν ακριβώς τι εννοούμε και τι λένε για το όνομα των Σλάβων που θέλουν να καπελώσουν την ιστορία μας. Και όχι μόνο αυτό, αλλά και διεκδικούν τα πάντα από την Ελλάδα και τη μισή Ελλάδα. Εμείς δεν το θέλαμε αυτό, θα θέλαμε όλοι σας να το κάνετε share το βίντεο αυτό. Και συντονιστείτε την Κυριακή το πρωί εδώ στο κανάλι 48 και στο WPSO, που θα έχουμε απευθείας μετάδοση από την Ελλάδα. Το Σαββάτο που πέρασε είχε μεγάλη επιτυχία η χοροσπερίδα του Αγίου Γεωργίου. Ο Γιώργος Βέρος έδωσε πολύ ωραίο κέφι. Εσείς που δεν ήρθατε θα τα δείτε στην τηλεόραση. Εχάσετε, ήταν ένας από τους καλύτερους τραγουδιστές που φέραμε μέχρι στιγμής και έδωσε πάρα πολύ κέφι έως τις 1 η ώρα, 1:30 το πρωί. Διασκέδασε ο κόσμος εκεί. Από τα άλλα, πρωτού πάμε έτσι με την Δημαρχία του Tapa Springs, να σας παρουσιάσω μια κοπέλα από την Ελλάδα που έχει έρθει εδώ και μερικές εβδομάδες. Θα τη ρωτήσουμε, είναι συνάδελφος, δουλεύει για ραδιοφωνικό σταθμό και τηλεόραση. Καλησπέρα, καλώς ήρθες. Καλησπέρα. Να σε βάλουμε. Καλησπέρα. Καλώς ήρθες εδώ στο στούντιό μας και στην Ηλιόλουστη και στη Φλόριδα, παρόλο που δεν ήταν ο καιρός λογικά. Καλησπέρα κύριε Γελάτο, χαίρομαι. Για πες το όνομά σου σε παρακαλώ. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Γιώτα Αργυροπούλου λέγομαι. Η κυρία Γιώτα η Δεσποινής. Κυρία ή Δεσποινής. Εντάξει, Δεσποινής. Αφού θέλετε να το πούμε. Γιατί υπάρχουν και πολλοί, ξέρεις, που θα αναρωτιόνται, ξέρεις, τι είσαι, πατρεμένη, ανήπαντρη, ξέρεις, οι Έλληνες, ξέρεις πώς θα πάνε εδώ πέρα, τέλος πάντων. Λοιπόν, η Δεσποινής, η Γιώτα Αργυροπούλου. Καλώς ήρθες στη Φλόριδα. Πώς φάνηκε η Φλόριδα? Πολύ ωραία. Μοιάζει το κλίμα περίπου με την Ελλάδα, αρκετά. Βέβαια, περίμενα να βρω πιο ζεστό καιρό, δεν βρήκα τόσο. Περίμενε υπομονή. Πόσο καιρό θα μείνεις εδώ? Θα δούμε, ακόμα δεν έχει. Εντάξει, μια φορά η θεία σου η Λόλα ξέρει εδώ το καιρό, είναι πολύ ζεστός ο καιρός. Πέσαμε στο κύμα ψύχους στη Φλόριδα. Πράγματι. Και λέει και ψύχρα κάνει σήμερα, 75 θερμοκρασία. Θα στρώσει ο καιρός, κυρίες και κύριοι. Εμείς στενοχωριέστε, εντάξει, θα πάει καλά ο καιρός. Λοιπόν, για πες μου, πού δουλεύεις στην Ελλάδα? Εργάζομαι σε ραδιοφωνικό σταθμό στην Δυτική Πελοπόννησο, στην περιοχή Αχαΐας Ηλίας, Ζακίνθου, Μεσσηνίας. Μίλα πιο δυνατά για να σε μείνει το μικρόφωνο. Περιοχή Αχαΐας Ηλίας, Ζακίνθου, Μεσσηνίας. Είναι περιοχές στις οποίες καλύπτει το ραδιόφωνο, στο οποίο... Οπωσδήποτε θα καλύψει και την Κεφαλονιά. Βέβαια. Και τα Επτάνης. Την Κεφαλονιά, πανέμορφο και αγαπημένο νησί. Έχεις πάει εκεί? Πολλές φορές, κάθε χρόνο. Όλα τα νησιά στην Ελλάδα είναι ωραία.
το κάθε, εγώ λέω πάντα, το κάθε σημείο της Ελλάδος έχει και την ομορφιά του. Είσαι νησί πας, είσαι βουνό πας, έχουν την ομορφιά τους. Να πω, η Ελλάδα είναι ευλογημένη. Έχει τη δική του ταυτότητα και όπως καταλαβαίνετε η κάθε περιοχή είναι ξεχωριστή. Πάντα είναι όμορφο να πηγαίνεις σε διάφορες περιοχές της χώρας, να επισκέπτεσαι, να γνωρίζεις, να μαθαίνεις και συνέχεια κάποιες φορές γυρίζεις και σε σημεία τα οποία αγαπάς ιδιαίτερα για λόγους που ξεχωρίζουν. Ας πούμε, για παράδειγμα, η Κεφαλόνια είναι ένα από τα πιο όμορφα νησιά των Επτανήσων. Είναι και κάτι άλλο. Και τώρα στο ραδιοφωνικό σταθμό αυτό τι ακριβώς κάνεις? Είσαι ρεπόρτερ? Είμαι δημοσιογράφος, έχω μια καθημερινή ενημερωτική εκπομπή ποικίλης ύλης, πολιτικά θέματα, επικαιρότητα, ζητήματα που αφορούν εθνικά θέματα στη χώρα μας και τοπική επικαιρότητα. Ωραία. Θα ήθελα να συζητήσουμε, αλλά θα τα αφήσουμε αυτό για αύριο, που τώρα ξέρεις που είναι και το στούντιο, να σε έχω από κοντά αύριο εδώ, περίπου 2 ώρες, να μιλήσουμε για τα καυτά θέματα της Ελλάδος και να μιλήσουμε και να συζητήσουμε με τους ακροατές και με τους πάντες για το θέμα της ονομασίας των Σκοπίων. Το κατέχεις αυτό, δεν το κατέχεις? Έχουμε κάνει αρκετές φορές ρεπορτάζ στο ραδιόφωνο για αυτό το θέμα. Έχουμε μιλήσει με αρκετούς συνομιλητές από την Ελλάδα και πολιτικά πρόσωπα και στρατιωτικά πρόσωπα και πολιτικούς αναλυτές για αυτό το θέμα. Είναι ένα ζήτημα πολύ κρίσιμο για τη χώρα και πολύ ευαίσθητο. Τι νομίζεις, γιατί την προηγούμενη εβδομάδα που είχαμε από τη Θεσσαλονίκη κανένα μέσο μαζικής ενημέρωσης δεν έδωσε ένταση στην υπόθεση αυτή? Τι ήτανε? Και παραπληροφόρηση πολύ σχετικά με την ονομασία. Κοιτάξτε, τα μέσα μαζικής ενημέρωσης στην Ελλάδα είναι, θεωρώ, σε ένα πάρα πολύ μεγάλο βαθμό, για να μην πω απολύτως, ελεγχόμενα από οικονομικά συμφέροντα εντός και εκτός της χώρας. Είτε αυτά λέγονται επιχειρηματίες, οι οποίοι χρηματοδοτούνται και έχουν σχέσεις με άλλες ευρωπαϊκές χώρες, οι οποίες έχουν επιβάλει το μνημόνιο, τα μνημόνια μάλλον, αυτή την περίοδο στη χώρα μας, είτε από ξένες δυνάμεις, οι οποίες προφανώς για τα δικά τους γεωπολιτικά συμφέροντα προσπαθούν να δημιουργήσουν τετελεσμένα γεγονότα για τη χώρα μας. Ένα θέμα από αυτό αφορά το θέμα των Σκοπίων. Η Ελλάδα δυστυχώς βρίσκεται σε μια πάρα πολύ δύσκολη θέση αυτή τη στιγμή και λόγω της οικονομικής ύφεσης που υπάρχει, της οικονομικής κρίσης, έχει αποδυναμωθεί πλήρως η οικονομία και όπως αντιλαμβάνεστε πλέον έχουν περάσει ως θέμα πίεσης πλέον στη χώρα μας, εκτός από την πώληση όλης της εθνικής δημόσιας περιουσίας, ως θέμα πίεσης πλέον είναι και τα εθνικά θέματα. Δηλαδή ζητούν υποχωρήσεις στα εθνικά θέματα διάφορες μεγάλες ξένες δυνάμεις προκειμένου να ικανοποιήσουν τα δικά τους συμφέροντα. Και αυτή τη στιγμή έχει μπει στο τραπέζι των συνομιλιών και το Σκοπιανό, το οποίο θεωρώ ότι για τους ξένους ηγέτες είναι η πιο κατάλληλη στιγμή να το θέσουν στη χώρα μας προς διαπραγμάτευση. Αλλά αυτή τη στιγμή η Ελλάδα, οι πολιτικοί ηγέτες θα έπρεπε να πούν ότι δεν είναι κάτι το οποίο μας καίει αυτή τη στιγμή φλέγον ζήτημα να θέσουμε εν μέσω οικονομικής κρίσης με τη χώρα αποδυναμωμένη να θέσουμε και το Σκοπιανό. Θα μπορούσαμε να το δούμε σε κάποια άλλη στιγμή όταν η χώρα θα μπορούσε να σταθεί καλύτερα στα πόδια της. Λοιπόν, βρίσκουν τη χώρα γονατισμένη και για αυτό το λόγο ζητούν να γίνει και αυτή η διαπραγμάτευση τώρα. Που όπως τη βλέπω εγώ θα αποτύχει πυρετοδός. Δεν ξέρω ποια είναι η δική σου γνώμη. Φυσικά και θα αποτύχει, γιατί αυτή τη στιγμή η Ελλάδα δεν έχει τη δύναμη, την θέση ισχύως για να διαπραγματευτεί, διότι εξαρτάται απολύτως από τους δανειστές, οι οποίοι ζητούν γη και είδωρα αυτή τη στιγμή στη χώρα μας, ζητούν τα πάντα. Έχουν πωληθεί τα πάντα στην Ελλάδα, έχουν πωληθεί τα αεροδρόμια στους Γερμανούς, έχουν πωληθεί τα λιμάνια στους Κινέζους και στους Τούρκους, πολλά λιμάνια στη Δωδεκάνησο, επειδή άκουσα σήμερα και τον πρέσβη που ήρθε στο Tarpon Springs, στο Δημαρχείο, και είπε ότι προσπαθούμε, αναβαθμίζοντας το πολεμικό υλικό της χώρας μας, να αντιμετωπίσουμε την συνεχιζόμενη απειλή των Τούρκων. Δεν μπορούμε να αντιμετωπίσουμε τους Τούρκους. Αυτά είναι, εντάξει, κάτι πρέπει να πει, κάπως πρέπει να χρυσώσουν το χάπι τους Έλληνες. Γιατί το λες ότι δεν μπορούμε να αντιμετωπίσουμε τους Τούρκους? Γιατί το λες αυτό? Γιατί οι Τούρκοι βρίσκονται σε ένα πυρετό πολεμικών εξοπλισμών αυτή τη στιγμή. Έχουν παραγγείλει νέας γενιάς αεροπλάνα για την πολεμική τους αεροπορία, τα F-35 από την Αμερική, τα οποία δυστυχώς τα ελληνικά F-16 δεν μπορούν να αντιμετωπίσουν. Δηλαδή σε 20 χρόνια, όχι σε 20 χρόνια, πολύ σύντομα μετά το 2020, η τουρκική πολεμική αεροπορία θα αλωνίζει στο Αιγαίο χωρίς να υπάρχει δυνατότητα αντίδρασης από την ελληνική πολεμική αεροπορία, γιατί δεν μπορεί ένα F-16 περασμένης τεχνολογίας 20 ετίας να αντιμετωπίσει ένα υπερσύγχρονο F-35, το οποίο αυτή τη στιγμή θα παραλαμβάνει η Τουρκία σε μερικά χρόνια από την Αμερική. Άρα λοιπόν θα να πάρει, εγώ ξέρω ότι ο Τραμπ τους έκοψε τα φτερά και δεν μπορεί να πάρει τίποτα η Τουρκία.
Εντάξει, κύριε Αγγελάτο, ο Τραμπ μπορεί να Τα κανάλια λένε στην Ελλάδα εναντίον του Τραμπ, αλλά η πραγματικότητα είναι ότι ο Τραμπ έχει καλές σχέσεις. Λένε στην Ελλάδα εναντίον του Τραμπ, γιατί αυτή τη στιγμή υπάρχει μια γερμανοκρατούμενη κυβέρνηση στην Ελλάδα, η οποία εξαρτώμαστε πλήρως από τους Γερμανούς, από την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, η οποία δανείζει τη χώρα μας. Εάν η Γερμανία δεν δώσει το OK αυτή τη στιγμή, δεν γίνεται τίποτα στην Ευρώπη. Άρα λοιπόν υπάρχει και αυτή τέλος πάντων η αντίδραση εναντία στους υπόλοιπους συνέτερους ή συμμάχους εντός εισαγωγικών, αν μπορούμε να πούμε, ότι υπάρχουν κάποιοι σύμμαχοι της Ελλάδας. Καταλήγουμε λοιπόν λέγοντας ότι δυστυχώς η Ελλάδα σε μερικά χρόνια δεν θα μπορεί να υπερασπιστεί εθνικά τα εδάφη της, τα Δωδεκάνησα, τη Θράκη, τη Μακεδονία, την Ήπειρο. Γιατί έχουν ξεκινήσει τώρα διεκδικήσεις από παντού. Η Θράκη στους Τούρκους, η Μακεδονία στους Σκοπιανούς και η Ήπειρος στους Αλβανούς. Αυτή είναι η... έτσι λένε. Καλά, ας ονειρεύονται. Εγώ μια φορά είμαι αισιόδοξος ότι η Ελλάδα θα σταθεί στα ποδάρια της, στα πόδια της, και ότι η σημερινή κυβέρνηση του Τραμπ αλλά και του Τσίπρα, ο οποίος μεν είναι αριστερός, δεν μεν ας πούμε άλλα έλεγε, άλλα έκανε, αλλά μπορώ να σας πω με το καμένο ότι οι σχέσεις της Ελλάδος είναι οι καλύτερες που δεν είχαν ποτέ 45 τελευταία χρόνια μετά τη δικτατορία του Παπαδόπουλου, και η Αμερική δεν πρόκειται να αφήσει κανέναν να αγγίξει την Ελλάδα, ούτε οι Αλβανοί, ούτε οι Σκοπιανοί, ούτε οι Τούρκοι. Θεωρείτε? Αυτό είναι. Εγώ το πιστεύω τώρα, ότι μιλάμε με ανθρώπους στην Ουάσιγκτον και γνωρίζουμε πολύ καλά ακριβώς τι συμβαίνει. Ένα το οποίο μας στενοχώρησε πάρα πολύ, και θα το πω, το έκανα και το είπα στο Facebook και το ανακοίνωσα, ότι βγήκε ανακοίνωση από το Πατριαρχείο μας με τον Πατριάρχη Κωνσταντινούπολης Βαρθολομαίο, ο οποίος ευλόγησε τους Τούρκους, τον Ερντογάν, και του ευχήθηκε τα καλύτερα και επιτυχίες στον πόλεμο εναντίον της Συρίας. Που αυτό έφερε αρνητικές, μπορώ να πω, αρνητικά αποτελέσματα για την πολιτική της Ελλάδος, για την Ελλάδα, γιατί, και για τους Έλληνες Αμερικανούς, γιατί και εμείς ανήκουμε στο Πατριαρχείο Κωνσταντινούπολεως. Γιατί ο Πατριάρχης πήρε αυτή τη στάση. Γιατί ευλόγησε και ευχήθηκε τα καλύτερα για τον Ερντογάν, όταν τη στιγμή που ο Ερντογάν διεκδικεί 18 νησιά στην Ελλάδα, και εμείς σου πω και τη μισή Ελλάδα, πιέσεις δεξιά-αριστερά, δηλαδή δεν πάμε καθόλου καλά με την Τουρκία. Δεν πάμε καθόλου καλά. Και το γνωρίζουν αυτό οι Αμερικανοί. Όπως και δεν πάμε καθόλου καλά και με τα Σκόπια. Και το γνωρίζουν πολύ καλά. Αλλά για την Αμερική δεν υπάρχουν Σκόπια. Δεν υπάρχει το λεγόμενο Φύρομ ή το αποκαλούμενο από τους Σκοπιανούς μακεδονικό κράτος. Το ετώνησε αυτό ο Υπουργός Εξωτερικών, Εθνικής Άμυνας, Εξωτερικών της Αμερικής, με την κυβέρνηση του Τραμπ. Τους έκοψε στα φτερά και σε κάνα μία θα με θυμηθείς, δεν θα υπάρχει αυτό το κράτος εκεί. Να δούμε τι θα γίνει. Όσο για την Τουρκία, τα αποτελέσματα θα είναι πολύ άσχημα από τους Αμερικανούς και εκτός αυτού και από τους Ρώσους. Διότι και οι Ρώσοι την Τουρκία μπορεί να συνεργάζονται τώρα μαζί, τους περιμένουν στη γωνία. Αλλά θα ήθελα έτσι, ας πούμε, αύριο, θα μπορέσετε να είστε αύριο εδώ? Θα το προσπαθήσουμε. Θα έρθεις, θα μιλήσουμε και άλλα θέματα και να συζητήσουμε, γιατί είναι ενδιαφέρον αυτά που μας λες. Είσαι από την Ελλάδα. Τα μέσα μαζικής ενημερώσεως της Ελλάδος και οι δημοσιογράφοι εκεί τα βλέπουν πολύ διαφορετικά από ό,τι είναι η πραγματικότητα. Γιατί μιλάω καθημερινά με πάρα πολλούς, σε όλα τα κανάλια. Και τους λέω και μου λέει, Άγγελε, μέχρι ό,τι έχεις πει μέχρι τώρα έχει βγει αλήθεια. Του λέω, δεν πέφτω έξω, του λέω. Σας λέω ότι έτσι θα γίνει. Και έτσι πάει η υπόθεση. Ακόμα και με τον Τραμπ, όταν ήταν προεκλογικά, λέγαν όλοι δεν πρόκειται να βγει με καμία κυβέρνηση. Ακόμα και ο Ομπάμα και οι υπόλοιποι, και από τους Δημοκράτες και τους Ρεπουμπλικανούς λέγανε αποκλείεται να βγει. Και τους λέω, δεν ξέρετε πώς θα βγει, ότι θα βγει αυτός και θα γίνει πρόεδρος και θα ξαναβγεί και για μια άλλη τετραετία ακόμα. Και πάντα προτείνω στους φίλους να βγούνε. Όσο για τους liberals οι οποίοι πιστεύουν ατράνταχτα, μη σας παρασύρει η ονομασία δημοκρατία. Έχουμε οικογένεια. Μη σας παρασύρει η προπαγάνδα των σοσιαλιστών ή των λεγόμενων σοσιαλοκομμουνιστών φασιστών της Ευρώπης, οι οποίοι θέλουν να επεκτείνουν και τον σοσιαλισμό στις ΗΠΑ.
Και εγώ τους λέω εδώ και στην Αμερική ότι σοσιαλισμός εξίσου κομμουνισμός, δεν έχετε ελευθερία, δεν θα έχετε σπίτια, δεν θα έχετε λεφτά, δεν θα έχετε οικογένεια και θα σας κοντρολάρει ένα άτομο που θα λέγεται κυβέρνηση. Τελεία και παύλα. Αυτή ήταν και η πρώην Σοβιετική Ένωση. Τα γνωρίζω αυτά, έτσι δεν είναι? Πώς μπορεί να πιστεύουν αυτοί οι άνθρωποι, ας πούμε, σε τέτοια καθεστώτα τα οποία είναι εις βάρος του ελληνικού λαού, εις βάρος της Ευρώπης, εις βάρος των λαών? Δεν μπορώ να το καταλάβω αυτό το πράγμα. Τέλος πάντων. Μεγάλη κουβέντα αυτή. Μεγάλη, θα το συζητήσουμε αύριο αυτό. Μεγάλη κουβέντα. Θα ήθελα να το συζητήσουμε αύριο. Να μας τα πεις αύριο πώς αισθάνονται εκεί. Και ξέρεις ότι ο σταθμός μας είναι ο μόνος σταθμός ο οποίος θα λέει έξω από τα δόντια. Δεν έχουμε να φοβηθούμε κανέναν, ούτε να κρίσουμε κανέναν. Το ευχάριστο νέο είναι, τώρα που γύρισα από την κουραζιέρα, το YouTube κανάλι της Φωνής των Ελλήνων επανήλθε στον αέρα κανονικά. Λοιπόν, ευχαριστώ όλους τους φίλους, αλλά ήταν αδικαιολόγητο να μας βάλουν λουκέτο σε ένα από τα κανάλια της Φωνής των Ελλήνων μετά από τόσα χρόνια. Διότι υπήρχαν πάνω από 2.500 εκπομπές εκεί και ένας από τους λόγους ότι είμαστε ρατσιστικό κανάλι, ότι χτυπάμε φυλές και εθνικότητες και τέτοια πράγματα. Όπου αυτά δεν αληθεύουν, είναι ψέματα. Και μετά θα ήθελα να τους πω το εξής, όπως τους ειδοποίησα στο YouTube, και όχι μόνο εγώ αλλά και το FCC τους ειδοποίησε, ότι εδώ δεν είναι πρώην Σοβιετική Ένωση. Δεν είμαστε σοσιαλιστική χώρα ή κομμουνιστική χώρα. Και ποτέ θα γίνει η Αμερική σοσιαλιστική ή κομμουνιστική χώρα. Μην κάνετε όνειρα πατηλά. Το Federal Government τους ειδοποίησε, ανοίχθηκε το κανάλι κατευθείαν και όταν γύρισα από την κουρασία το κανάλι μας ήταν εκεί, χωρίς να ενοχληθεί τίποτα. Ένα πράγμα θα ξέρετε. Στις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής είναι το μόνο κράτος που υπάρχει ελευθερία λόγου. Στα υπόλοιπα τα κράτη, το μόνο που αφήνουν τώρα ελεύθερα είναι τους μουσουλμάνους, τους εγκληματίες, ανθρώπους που πουλάνε ναρκωτικά και ανθρώπους κομμουνιστές και αριστερούς. Έχουν πιάσει στο διαδίκτυο, με την προπαγάνδα τους προσπαθούν να δημιουργήσουν μια νέα πρώην Σοβιετική Ένωση, αλλά σε παγκόσμια κλίμακα, η οποία λέγεται η παγκοσμιοποίηση του πλανήτη. Μία κυβέρνηση, ένας αρχηγός, ένα ταμείο. Οι υπόλοιποι όλοι εμείς θα γίνουμε δούλοι του κατεστημένου και του συστήματος. Που αυτό έχει πάρει την κατηφόρα και δεν πρόκειται να γίνει. Ακόμα και ο Θεός, να σου πω για να ξέρεις, βοηθάει τον κόσμο, το λαό, ο Θεός. Ας μην τον πιστεύουν μερικοί, υπάρχει θεϊκή δύναμη. Και με παίρνουν τηλέφωνο από τη Νέα Υόρκη, από τον Καναδά, από «Άγγελε, τι γίνεται, παγώσαμε, μας έχεις πάει στο κρύο». Λέω, δεν κάνει το σταυρό σας που κάνει πάγο? Δεν κάνει το σταυρό σας, αυτό είναι θαύμα, λέω. Είναι θαύμα, ακόμα και στη Φλόριντα έχουμε χιόνια στο Γκέινσβιλ. Έτσι δεν είναι όλα? Θαύμα. Θα μου πεις γιατί? Γιατί οι απατεώνες, οι καρκαρίες, οι μαφιόζοι παγκοσμιοποιητές δημιούργησαν ένα λόμπι στα Ηνωμένα Έθνη να εισπράξουν δισεκατομμύρια δολάρια από τα κράτη με ψηλές φορολογίες να προστατέψουμε τάχα τον πλανήτη ότι υπεθερμαίνεται. Έχεις ιδέα από αυτό? Αυτό είναι ένα σκάμ. Επιάσανε, κυρίες και κύριοι, με ντρόν στην Ανταρκτική τη μαφιόζικη αυτή υπηρεσία των Ηνωμένων Εθνών να βάζουν μεγαδυναμίτες, περίπου 10 μίλια δυναμίτες ανά μισό μίλι, να εκραγούν και να σπάσουν τους πάγους και να έρχονται προς τον Ατλαντικό επάνω, στο βορρά. Και βγάζανε βίντεο αυτοί και λένε, βλέπετε, λιώνει τα χιόνια. Γιατί? Για να σας περνάνε το παραμύθι ότι υπεθερμαίνεται ο πλανήτης. Και τι έγινε? Ο Θεός τους τιμώρησε όλους αυτούς τους απατεώνες και λέγε να τους στείλουν λιγάκι πάγο κάτω να παγώσουν λιγάκι. Και τώρα αρκετοί ζητάνε τα λεφτά τους πίσω. Τα εκατομμύρια μας τα θέλουμε πίσω. Και εγώ απαιτώ από τα δικά μου τα λεφτά που σας έδωσα και μου τα πήρε η κυβέρνηση, και θα πρέπει να κάνετε και εσείς το ίδιο πράγμα με τους Congressmen, να απαιτήσετε τα λεφτά σας πίσω από τους φόρους που πληρώσατε για να προστατεύσουμε τον πλανήτη ότι υπεθερμαίνεται. Από τον Gore, Company και SIA. Απατεώνες και αλήτες όλοι τους. Τέλος πάντων. Θα τα πούμε αύριο. Να περάσω στη Δημαρχία τώρα. Χάρηκα που είχαμε εδώ πέρα. Και θα συνεχίσουμε τη συζήτηση αυτή αύριο, κυρίες και κύριοι, εδώ στην εκπομπή Ελεύθερη Γνώμη. Να έχεις καλό βραδάκι. Σας ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Πάμε, κυρίες και κύριοι, τώρα με τη Δημαρχία του Τάπος Springs. Ήταν πολύ επιτυχημένη η ομιλία.
Ο δήμαρχος Κρίς Αλαχούζος, θα τα δείτε τώρα, παρουσίασε τον πρέσβη της Ελλάδας στην Ουάσιγκτον, τον κύριο Χάρη Λαλάκος, και ονομάστηκε αυτή Open Forum Discussion, όπου μιλήσανε για διάφορα business. Δεν μας πήρε και ο χρόνος, ήταν τόσο πολλά να συζητηθούν, αλλά μέσα σε μια μισή ώρα δεν ήταν αρκετό. Θα πρέπει αυτό να γίνει σε παραπάνω έτσι χρόνο. Σήμερα το βράδυ όμως θα είναι στη Τάμπα. Σήμερα το βράδυ θα είναι στη Τάμπα, στο Hilton, στο Floridan Hotel, αυτό που διαφημίζουμε, στο downtown της Τάμπας. Ελάτε κάτω, είναι ελευθέρα είσοδος, δεν υπάρχει εισιτήριο. Θα είναι ο πρέσβης εκεί πέρα κατά τις 7 η ώρα, 5.30, 6, 7 η ώρα. Ελάτε κάτω και όσοι οδηγάτε, ελάτε κάτω. Ο καθένας πληρώνει το φαγητό του, individual, δεν υπάρχει τιμή εισιτηρίου. Καλό βράδυ σε όλους. Πάμε τώρα με τη Δημαρχία στο Τάπο Springs. These relationships in all ways that mutually benefit both nations through economic development, culture, and education. Our goal today is to build a long-standing cooperation between Greece and the United States and further enhance the bonds of friendship between our countries. And now, my friends, it's my pleasure and my honor to introduce to you our Greece to the United States. It's our pleasure to have you here in Tarpon Springs, and thank you for being here. Thank you, Mr. Mayor. It's my distinct pleasure to be here. It's my first time in Tarpon Springs. And of course, it's a duty for every Greek diplomat and every Greek ambassador, I think, to be here like that. It's a part of the country with a very high, perhaps the highest concentration of Greek origin citizens. It's also an area where Greece is maintaining a career consulate general. One out of our 8 consulates in the United States is here in the Tampa Bay area, and we are the only country in the world which is having a career consul general present in Tampa. As you know, most countries have their consulates in Miami, not this part of the state. And this was a conscious decision that was taken less than 2 decades ago, and it was spearheaded precisely by the fact that here we have such a large concentration of Greeks and such a vibrant Greek community, maintaining all the customs of Greece and being world famous. For a small city, I think this is fair to say that Tarpon Springs is world famous, if not for anything else, at least for one thing, the Epiphany celebration. So it's an honor to be here. It's great also, it's a great honor for me to be in a town hall which is presided by a Greek-born mayor and somebody who has striving continuously very hard for the advancement of relations between the 2 countries. And I'm particularly grateful to be once more near Gas Bilirakis. Congressman Bilirakis is, I think it's very, very safe to say, the greatest friend that Greece has on the Hill in Washington. He's doing a tremendous work. He has a deep respect and a deep love for Greece and the Greek people, the Greek Americans, and is always eager to help. Usually, embassies in Washington, not just the Greek embassy, all the embassies, are trying very hard and often pay lobbying money in order to facilitate their relations, their access to the Senate and the House. In our case, with Das Bilirakis, it's usually the opposite. He comes first to us to ask, how can we help? What can we do? And we are
appreciate this very much. So, Mr. Mayor, you want to... No, thank you. I'd like to introduce the panelists, if you don't mind. I'd also like to introduce the Honorable Demetrios Sparos. He is the Consul General of Greece here in Tampa. He is very well known in the area. Thank you. Thank you, Mr. Mayor. I just add just a few things, what the ambassador said. Thank you for hosting us. It's a great honor for us to be here again, and especially in this position. As the ambassador said, we in Greece always remember this area, always has a particular respect for this area because it's a community, a long-standing community, which still has close relations to the motherland, and this is something we appreciate a lot. That's why the consulate was founded here in Miami, as the ambassador said. Because of this, this is maybe the best place to start, to serve as an example for the rest of the United States to give a kickstart again to the Greek culture. The thing that there is no better place than Tarpon Springs for that. About this thing, I already talked with a lot of you, and I hope we have a cooperation during the next years. I'll be here. Thank you very much. Thank you. And to my right is our friend, the Honorable Gus Bilirakis, the United States Congressman, who needs no introduction. You're not having any problems hearing, are you? Is everything okay? Okay, very good. Well, I want to welcome the ambassador to Defteri Elada. That's true. And we are very proud to have you here, Mr. Ambassador. He's doing an outstanding job on behalf of our Elada, and we have a good ambassador. Well, unfortunately, he's retiring, but on behalf of Kipro. So we work very hard for our Elada and our Kipro. Mr. Ambassador, I was born in Gainesville, Florida, but raised in Tarpon Springs, Florida, and I'm very blessed to have been raised here. I brought George Sigounas, not Sigounis, Sigounas. He's a Guarda. He is the head of HRSA in the Trump administration, and I invited him to Epiphany just this last year, and then he came down again just last week because we want to expand our community health center here in Tarpon Springs, dental health, substance abuse, and mental health. So I brought him down to Tarpon Springs, but before he came for the official visit, he and his wife came for Epiphany. And they're both born in Greece, and they just fell in love with the area. They couldn't to be there for the Epiphany celebration. They were just so pleased, and his wife told me, you know what, we had built a house in the Washington area, unfortunately, because I would love to live here. But in any case, it's Tarpon Springs, but the whole greater Tarpon Springs area, including Clearwater, Dunedin, I can go on in Pasco County. We have dignitaries here as well. Christo, I'm not sure if you want to introduce them or not. We have the president of St. Petersburg College. Okay, good. Okay, and I want to work with her on building a Greek center, Hellenic center, here in the Tarpon Springs campus. So in any case, I have some prepared remarks. Again, good morning, and thank you for being here. I appreciate it so very much, and I welcome the Consul General and the Ambassador. As co-chair of the Hellenic Caucus, I always look for ways to enhance the U.S.-Greek relationship, particularly through economic development and cultural ties. Many of you in the audience are Hellenes and Phil-Hellenes, and thank goodness for the Phil-Hellenes as well. You all have a role to play in being goodwill ambassadors on behalf of Greece. I will tell you, Greece's Cyprus needs us now
more than ever, ladies and gentlemen. And the best thing we can do, in my opinion, in my humble opinion, is to be goodwill ambassadors and speak so positively of our Lava and our Kipro to Hellenes, but also Phil Hellenes. And that means investment in Greece, and I know that the ambassador will get into that. Obviously, I've spent a good deal of time working to enhance defense security, energy security, and immigration security matters on behalf of our Lava. Through my work in Congress, Greece has engaged in bilateral agreements between the United States and Israel in a way that makes Greece an important geopolitical strategic partner in the Eastern Mediterranean. I think it always was, but it's even stronger now. With the discovery of hydrocarbons in Greece's territorial water and the EEZ, Greece could one day soon become a net exporter of energy. As a matter of fact, a couple of years ago, I led a U.S. delegation to Greece and Cyprus, and we talked about that very issue because I serve on the Energy and Commerce Committee. We also are working to expand the role of U.S. military assets in Suda Bay, which would be a huge economic boom for the area. I'm sure you agree, and I know we have some Kritiki in the audience. What a beautiful place. Further enhancing Greece's economy is the growing partnership with Israel, America's best friend in the Middle East. Israeli tourists to Greece over the past several years has increased exponentially, helping boost Greece's fledgling economy. I think you're aware of that. Even while helping boost Greece's financial footing in Congress, we most recently have focused on Greece's cultural significance by introducing the Parthenon Marble Resolution. Those ancient artifacts belong to Lava. For millennia, Greece has been enlightening the world through politics, the sciences, the arts, and culture. And ladies and gentlemen, I know that I don't want to get into politics too much, but there are other countries, specifically Turkey, that has a strong lobby in Washington, D.C. But we have, and I'm not saying that we disagree with them on everything, but we have our people. We have our people because of our grandparents. My grandfather had a bakery in Tarpon Springs down the road, and this was our school, our middle school, and I used to walk to the bakery every day. And so we have our grandparents, our parents, who have formed this wonderful reputation around the country, around the United States of America, and we need to be engaged. We really need to be goodwill ambassadors on behalf of. They need us now, as I said, more than ever. So that's why Chris and I did this forum, and we wanted to give our great ambassador the platform to speak and encourage us to be involved. I also want to have a partnership, and we do have the sister cities, but I also want to have a partnership how we can benefit our community here in the Tampa Bay area and partner with Greece on that. So in any case, I'm sorry it took so long, but this is very important to you and all of us here. We're all on the same team. So and God bless you, and I'll be here for another 45 minutes, then I have to get on a plane to go to Washington. Ευχαριστώ. Thank you, Congressman Demirakis. With us also we have Maria Kyriakidou, who is the translator from the Greek Consul General Office in Tampa. Thank you for being here. Thank you. Also with us today we have the Honorable Leonidas Raptakis, State Senator from Rhode Island, who is significantly my fellow Commissioner, the Honorable Rhea Seaver, Dr. Williams, the President of St. Petersburg College. Not only a good friend of education, but she's also a good friend of Tarpon Springs. Thank you. Thank you. Davis, the
the Provost of St. Petersburg College of Tarpon Springs campus. He just got the position, and we're so glad to have you. Thank you. With us also we have Yanis Tsifas, the captain from the Greek Navy. Next we're going to go to the agenda that we're going to be talking about, and because the allowed time for this forum is only 1 hour, we're going to hold the public comments to the end of the agenda. The item number 1, which is so important to all of us, is economic development, exchange, investment, and exporting. On this item, we need to discuss the ways that we can encourage, insist, and streamline economic development, investments, and exporting between Greece and here in the United States. For example, as Congressman Pilirakis just said, we have our sister cities, and there are 3 small islands, Kalinos, Symi, Kalki, and of course Larnaca of Cyprus. Well, the small islands are facing difficulties and obstacles to export the limited goods that they're producing. We are looking at ways to reduce the bureaucracy. How we're going to cut the red tape so these people can actually export the goods that they have here in the United States, so we can help, so that way we can enhance their local economy. So that's the main subject that we're going to be talking about today. With that, I'd like to start with the Ambassador Lalakos. Κύριε Δήμαρχε, κύριε Βουλευτά, αγαπητοί συμπατριώτες και αγαπητοί φίλοι της Ελλάδας, και πάλι καλή σας μέρα και σας ευχαριστώ πολύ που ήρθατε εδώ για να ακούσετε αυτά που έχω να σας μεταφέρω από την πρεσβεία στην Ουάσιγκτον. For the benefit of those in the audience who do not understand Greek perfectly, although everybody understands some Greek, but they live in this area, I will speak in English. But feel free to ask questions in Greek if you want later on. Before talking about economic and investment relations between Greece and the United States, let me say a few general things, make a few general remarks about the present state of relations overall between the two countries. As you all know, Greece and the United States have been traditional friends and allies. This is not something that we're saying easily. It's something that's actually the case. In Washington, where I work, every ambassador, no matter what country he or she represents, they will talk about their friendship and their strong ties with the United States, which may or may not be the case. But Greece is one of the very few countries in the world which, first of all, influenced the American War for Independence intellectually, and vice versa. The newly established United States, the newly established democracy, influenced very much and very positively the Greek struggle for independence. After that, and even before independence of the two nations, we had ties between the community thanks to Greek immigration to the United States. We started from this part of the country, Florida, that eventually covered all 50 states. On top of that, Greece and the United States have never been in opposite camps in any war or any armed skirmish or confrontation, major or minor, in their respective histories. There are very few countries around the globe which can claim the same thing. So this is something very important to remember, never lose sight of it. And finally, the two countries have a formal alliance, defense, military, but even more general political alliance, through bilateral treaties in the post-war area,
and also through NATO. So the background is very strong and very solid. However, until fairly recently, and certainly after the mid-70s, after the tragic events in Cyprus in 1974, the political relations and the actual political, trade, economic exchange between the two countries was not at the level where it should be. And this was for many different reasons. One major reason being, of course, that Greece in the very early 1980s became a full member of the European Union, so attention was shifted there. Union integration and all the things that Greece had to do in order to adapt. However, in the last decade, perhaps with the beginning of the recent debt crisis in Greece, relations with the United States started improving at a very rapid and a very marked pace. And this trend is continuing. This is something that's being shared by all governments that have been in place on in both countries. In Greece, we had different governments since 2010 and onwards, but all governments, no matter who is leading them, no matter what the actual composition of the government coalition is, share this strategic orientation. They want to make our partnership with the United States more meaningful, deeper, and wider. And the same, we found out, holds for the United States. Like every country in the world, like every embassy in Washington, we were uncertain at the beginning of this new administration. About 1 year ago, we had the inauguration, slightly more than a year ago. And we wanted to make sure that what we had moving in a very positive direction would continue to do so. So we embarked upon a very conscious and very thought-out strategy in order to make sure that we present Greece to the new administration in a positive way. So we had ministers and then the Prime Minister who came to Washington in 2017. Throughout the year, we had a multitude of high-level in the areas where we already cooperate to make it wider. So this brings me to the main topic of today's meeting, economic and investment cooperation. In mid-October, the Greek Prime Minister, Alexis Tsipras, made his first visit as an acting Prime Minister to the United States. He spent 5 full days, and, believe me, talking as a professional here, for a Prime Minister's visit, 5 days is a long one. And it was split between Chicago and Washington. In both cities, he had full programs and many meetings, and I would say that around 2/3 of his meetings, of his conversations, revolved around economic, investment, and commerce issues. And that was a conscious choice. Why? First of all, we have a situation which we are not very happy
with, and I don't think that our American friends and counterparts are very happy with. Namely, that for two countries which have been so close together, which are so friendly with each other, our trade volume is surprisingly low. Our trade volume in the last few years is around, total, is around $2 billion per year, if not less. And investment is even lower. At the end of 2015, where we have the last verified cross-check data about direct investment between the two countries, we see something that's paradoxical. Greek investment in the United States is double the size, roughly, than American investment, direct investment in Greece. This shouldn't be happening. Greek investment in the United States comes in the form of the presence of Greek companies in the cement industry, steel, aluminum, but also foodstuffs. Greek companies who sell a lot in the United States, and in order to make exports easier, they set up companies here. And American investment in Greece, its total value was under $1 billion, which is peanuts compared to what the potential is in the two economies. So we want to change this. We want to change this not only because we are a country in need of investment, but also because we want to diversify the source of our investment. We cannot shun away, we cannot stop investment coming, say, from China to Greece, especially if for one project, one type of investment, one privatization, only the Chinese show an interest to invest. We cannot say no, we cannot afford the luxury. However, we do not want only one or two countries to invest in Greece. We want more, especially investment from friendly countries such as the United States. The other reason why we are pushing so much on this topic is because finally, in the last year or so, Greece, the Greek economy, is beginning to make a comeback. I don't want to sound triumphal or unrealistic about this, but I want to stress that after 7 years of non-stop recession, and after a cumulative loss of 25% of the country's GDP, the Greek economy started recording steady growth. Not spectacular growth, but at least growth. The GDP is moving at a rate which is slightly above zero. It was not the case for many years. It was not normal, it was an exceptional circumstance in world chronicles perhaps, but it happened in Greece. Now it's being reversed. The other thing is that this trend seems to be sustainable. And I'm saying this based on the forecast of not only Greek statisticians, but also the official statistical services of the European Union, of the IMF, and also of the OECD. So we have some grounds for cautious optimism about the course of the Greek economy in the years to come. And then the message that we are also pushing in the United States, but also elsewhere, when it comes to attracting investment in Greece, is that now it's a good time for anyone or a potential investor to come to Greece and invest there. Because the prices are very low for a country which is a full member of the European Union, a country which is a full member of NATO, a country with political stability, social cohesion and stability, despite the protracted
I think most of you would agree that would be helpful to both nations. Is that possible? Congressman, this is one of the other subjects that we will. Oh, okay, all right. Signal. I can't see. If you have anything in regards to economic development. No, I've said most of it. Okay, thank you. Consul General Sparks. Any comments on economic development? I don't have any. Studies at the universities and colleges. And we have educators here in this room. On this item, we need to find ways to work especially with educators from both countries to promote the Greek studies at universities and colleges. We're doing some of that already in St. Petersburg College. And Mr. Ambassador, we'll start with you again. If you have any ideas or anything that we should do. And later on, I'd like to ask to the podium Dr. Williams, who is the president of St. Petersburg College, to tell us some of the things that we're already doing here in our St. Petersburg College. Thank you, Mr. Mayor. Part of my visit in the Tampa Bay area will be dedicated to education and the continuous attempts to the continuous efforts to keep the teaching of the Greek language alive and further propagate it along segments of the population which are not necessarily of Greek background. And I'll be having as many meetings as I can in my 1.5 days here, working days here, with schools, but also with universities and university professors to this effect. I don't think that anyone can be extremely happy with the situation of Greek language teaching at the present juncture. But I think that instead of trying to recriminate and find who is at fault for this, take a step back and look at what is happening and what can be done and in what new context. I'm not an expert on this. I've been in the United States on and off since my freshman year at college. What I have seen in the course of more than 40 years now, being in the United States on and off, is that this society, like many other societies, is changing. Not just the homogeny. Of course the homogeny is changing with generations. But also American society is undergoing changes. My first consular posting was, my first overseas posting was in Sydney, Australia. In Australia, we have, again, a very big, very vibrant Greek community and very high concentrations of Greeks as a percentage of the total population. But they also live in a country which has followed a different system in incorporating new ethnic communities in the society as a whole. Perhaps like Canada, they followed the so-called multicultural project, which did not only discourage the ethnic communities from maintaining their language, their customs, they actually subsidized them for that. And this was not happening in the United States. In the United States, the model was that of the melting pot. And of course, individual communities wanted to preserve some, their national heritage identity. They tried to do so, and they were not, of course,
disallowed to, but I don't think that they will have. But this is now changing. I see, especially in a state like Florida, that you have new languages being prominent almost at an official level. Talk about Spanish, of course, but who knows if this is going to be limited in Spanish in the near future or not. I also see a United States which is much more diverse than it used to be. You have large communities from ethnicities which were very rare to see less than half a century ago. And this is a big change. Historically speaking, this is a very brief period of such a big change. And you also have the progression of generations. And when it comes to the Greek community, maybe we're at the beginning of a new phase where the young generations are putting more emphasis not in speaking Greek at home, but at being proud and expressing openly their pride in their Greek heritage in new ways. What helps with this is the traditional value that Greek society, Greek parents place on education, both in the old country and around the world where you have Greeks. Parents strive, first of all, to provide an education to their children. That's their dowry. If they can afford, to give them something more, a house to live or some money, that's secondary. But the first for Greeks, it's education. And that's why you see, both in Greece but also in the Greek diaspora, that each generation is better educated than the generation before. And also in countries like America, like Australia, that I know, the Greeks are among the communities with the highest percentage of people with a college degree or a postgraduate degree. This, in turn, provides for a generation with more confidence. I understand that for past generations, with a lower educational level on the average, things were not always easy. Tonight I'll be meeting with the local AHEPA chapter, and I'm constantly being reminded that AHEPA was not established in Chicago or New York, which would be the normal thing to expect for a major community organization when it comes to the Greek community, but in Atlanta, Georgia, in the 20s. Why? You know why. To protect themselves from bigotry back then. Well, this has changed. I'm not saying it has been eradicated. I know that there is no complete racial equality anywhere in the world, and certainly not in the countries where I've lived and visited. But it's a changing environment, I think, for the better, which maybe will allow the new Greek generations to express their pride, but also their willingness to give something back to the lands of the great-grandparents or the grandparents in a new way. Now, which way this is going to be, we'll have to see. I cannot tell you for sure. Maybe with community organizations that will lobby local governments, federal government, for things which are close to heart for anybody who has a Greek background or part Greek background. Coming to the specifics, I think it's very important to maintain the teaching of the Greek language and propagate it through schools, if you can do it, and I see that it can be done. I'll see more during the course of my visit, but what I hear, what I see is encouraging. There is a potential
to make people with no Greek background interested in the Greek language and the Greek civilization, and the two go together. And also, when it comes to higher education, college, university level, again, I think that compared to the picture that we had, say, 30, 35, 40 years ago, the situation is much better in terms of the teaching of Greek civilization and Greek language in colleges and universities around the country. But this is a big country, huge population, huge area, and thousands of universities and colleges. It is not realistic to expect every college and every university to have a department, an active, vibrant department of modern Greek studies and modern Greek language. So efforts will have to be targeted to a few, and this is according to local circumstances and demand, local demand. At the end of the day, you see what interest there is, and then you decide. I'm glad to see that a very significant number of universities can maintain and do find funds to maintain this department, these chairs. I know fundraising is difficult because everybody, all of us, are contribute to a multitude of different causes. But of course, this is one of the areas where I think that fundraising is fully warranted and should be supported. It concerns civilization, it concerns culture, it concerns the language, and it concerns identity. So this is something that we have to keep supporting while at the same time exploring different, new ideas for the future. And it's very important not to forget that when we're talking about Greek language and Greek civilization, we're not just talking about the language spoken από τον παππού και τη γιαγιά στο σπίτι. And it's not just the language spoken by 10 million people in Greece and maybe another 10 million in the diaspora. This is a language which has been the vehicle for Western civilization since antiquity, but also in modern times. Just think of how many new scientific words created outside of Greece are words that are based on the Greek root or a combination of Greek words. Thank you. Thank you. Question me there. Yeah, very well said. And we do have the Greek Studies program in St. Petersburg College, but we want to enhance that. And also we have a Greek Studies program at the University of Florida, which in the early 80s we were very involved in establishing that. I had a forum, Mr. Ambassador, before you came, called Stand with Greece. And we did this in Washington, D.C. And we brought educators, we brought business people from Greece, and also we had Greek Americans speak up on how we can stand with Greece. And it was very successful. But I brought a metropolitan from Greece to speak about the church. He told me he came up with an idea. Now maybe this has been going around, so I'm not taking credit for the idea, but establishing academies in Elada, whether they're partnering with other universities throughout the world or just the Greek academies near historical sites in Greece to encourage students. I have a cousin that I spoke to the other day who lives in Greece, and he says,
Greece is for the world. As after all, it was the international language during Christ's time. So that's something maybe you can respond to, and also the Turkish threat. A lot of the early settlers in the Tarpon Springs, we were sponge divers. We came in 1905. Most of us, great-grandparents, but we're concerned about the Afghanistan, the Turkish threat. And I know we didn't want to get into too much politics, but I think this is on people's mind. You don't have to address it now, but before we adjourn, I'd like for you to respond to that. I know it's real, and we have to take it very seriously, but if you could comment on that, I'd appreciate it very much. Thank you. Consul General Squatters, any comments? Yes, what we need, of course, tradition is good. This is what keeps us together. But many people here, because they are living for a long time here, they have forgotten that also Greece has evolved. It's not the Greece they have left back in the 60s and in the 70s. Greece has now a modern European culture, and it has distinction all over the world, in Europe especially, but also all over the world. So what we need is to provide a new image for Greece, bringing this kind of new production in arts and sciences everywhere, to show it here to both to the Greek Americans, of course, and to the Americans. As far as I know, Florida has a lot of people, art lovers, that would be really delighted if they have this kind of events coming from Greece. So this could be, let's say, a field where we, the American, the Homogenia, could work together in order to promote this new image of Greece. Well, thank you. Education is really important. That's the vehicle, that's the tool that we can progress and go to the future. I'm so glad that we have such a good educators here in this room. I'd like to acknowledge the principal of Tarpon High School, Ms. Valdez, who just walked in. I just saw her. We in progress to have a program to exchange the partnership between the data partnership between the Tarpon High School funders with the high school academy. So later on, I will ask Ms. Valdez if you want to say a few words about the program, and we'll work with that. We start talking about culture, and I know Congressman Bilirakis, that's something that he really loves, and we need to promote the big culture of bringing national art here in our area especially. We are very fortunate to have the Leo Brundon Museum here, part of the St. Louis College. We can actually have exhibits and bring art from different places, and I know there's a lot of art in Athens, in Greece, and we can actually exhibit here in Tarpon Springs. Do you want to come with that? I know you will want. Yeah, absolutely. The culture and traditions, we can bring them to Tarpon Springs. I want it to be a mutually beneficial situation where it would help Elada and the area as well. Phil Hellenes appreciates, our customs, our traditions, our culture, and of course our Rosa is so very important to us and our Griskia. But we have a wonderful lady here who's done an outstanding job, and she's not from our area, but she's done an outstanding job in promoting our culture. And these nights that we have, the Greek nights on the Sponge Docks on the Velichamis Avenue, it's an outstanding thing. And we're so grateful to you. Do you want to say a couple words? Sure. Yeah, come on. You don't mind, do you quickly? Go ahead. No, microphone. Over there. Yeah, come on. You could use mine if you'd like. Okay, all right. It's wonderful to have you here, Ambassador, and great to see Consul Sparros again. Of course, since culture is my business, I think it's extremely important. And part of that, as we were just discussing, is education. And I'm going to talk about culture a little bit, but I also feel strongly about education, that there's really a greater need to address modern Greece
and the modern Greek language in our educational institutions. As Consul Sparrow said, Greece has moved along, and as the ambassador said, it is a linchpin in the Mediterranean. Our ongoing friend there, but we need more people who understand the modern history of Greece and the current culture of Greece. And this could really be brought out far more in our institutions. I don't really see that being done to the extent that it could be in the Tampa Bay area. And I think USF and St. Pete College would really profit from a greater emphasis on this topic. And also the culture of Greece. Ancient Greece is wonderful, it's very important, and it's part of our modern culture that has come into the present. But as far as I know, no ancient Greeks actually came to Florida. But we certainly have a lot of Greek culture, and more things like contemporary art exhibits or art exhibits about ancient art, but also maybe things having to do with the sponge industry, about musical instruments, which are of great interest here. Any aspects of Greek culture would be great for museum exhibits. More Greek independence, 1821, people are very interested in that. And my family was personally involved with the Armatoli, so I'm all for it. Yes, I think that is a wonderful idea, and there's a lot of art involved with that too. I've seen it in the modern Greek history museums in Athens. It would be great to get some of that stuff over here. But please, Ambassador, I hope if you can attend any of our events, and of course Consul Sparrow's second night in the islands, we would love to have you at these events. Thank you very much. Thank you. Just a short response to a very serious topic raised by Congressman Bilirakis, namely relations with Turkey and the Turkish threats. I've spent 7 years of my professional life in 2 different postings in Ankara, so I've dealt with the issue extensively. And it's one of the issues that no matter where you are as a Greek diplomat, you deal with it, either more directly or less. Same with our military people, no matter where they are. Same with everybody, and especially the people of the islands who live very close, basically very exposed. Balance in the Aegean is shifting. And it's shifting because Turkey has embarked in an arms race for years now, which Greece is not willing and is not able financially to follow. Having said that, Greece continues to have credible deterrence and will continue to do so. And this is why one of the major ongoing discussions that we have with authorities in Washington is the modernization of our airports. Most of our aircraft is American-built, F-16s. We cannot replace them because of budget constraints, but we are going to upgrade them. And just to make sure that a minimum balance over the Aegean is still there. We are raising this issue with the administration and with Congress, and we will continue to raise this issue more and more clearly in the weeks and the months to come. Because the situation is what you see. It's alarming. It's not a situation that leads to complacence. So I just want to make sure that the message is clear. We are not interested in an arms race or an arms confrontation with any neighboring country, including Turkey. But we have
a large, extended, and very difficult territory to defend, including many islands, and many of our islands are within visual contact with the Turkish coast. And Kalymnos, both of you know what I'm talking about. We're not going to allow any thoughts to be entertained by anyone that they can get Greek territory. And another happy thing, another happy conclusion out of this recent financial hardship that we went through in Greece is that the Greek armed forces continue to be a very strong, large, considerable, and very well equipped, very well trained armed forces. Greece has traditionally been a country with a large military for the size of the population, and this is because of very specific reasons. And we continue to do so. We upgrade, we modernize, especially in terms of training, but we also keep a defense posture that's unmistakable. This is not a country which will put down, its defenses, because we cannot afford to. We have to be careful, we have to be vigilant. We live in a very difficult part of the world. We are faced with a difficult neighbor, and we know how to deal with that in a calm, very determined way. Thank you, Ambassador Lalakos. I wasn't prepared to talk about this particular subject, but it's dear to my heart. Our sister cities are in the Aegean Sea in that area, and they constantly threaten their security from the neighbors. And our ancestors here, most of our ancestors, people here, the ancestors are coming from those islands. So we are very, very concerned. And as the ambassador says, we want to have peace there, but also the neighbors must respect the borders of Greece. Thank you very much for that, but because the time is getting very limited, we want to go to public comments for... Mayor, could I say something I forgot before? The Consulate General created a cultural calendar which includes all events of Greek interest, ranging from festivals to whatever you can imagine from regional associations, to lectures about modern culture, about archaeology, about anything. All of you are invited to send us details about these events so that we can promote them in a way. And you're always welcome to frequently look at it, because you might see things of interest you never thought of about Greece. Great. It's great. They synchronize our effort. Thank you. I'd like to start with the public comments on these items that we talked about earlier, the economic development, education, and culture. And I want to begin with Dr. Williams, the president of St. Petersburg College, to tell us about St. Petersburg College. Thank you, Mr. Mayor. I appreciate that. Esteemed platform guests and those in the audience allowing us to speak for just a brief moment. I would like to go back to talk about what can we do to improve economic development, education, and the culture of Greece, especially in Pinellas County. One of the challenges that I've seen over the last 7 years is that it's not just important for the Greek culture to know about the Greek culture. It's important for those outside of the Greek culture to know about the Greek culture, to value the culture, to understand the history and the direction that Greece is going. And one of the things that I learned as when I was provost here is that the city council took me around to really see the city, to meet the people, to understand the plight of the people, and to make sure that we all know what Greece has brought to America. And we talked about as young people and how our young people
have lost their way in appreciating and valuing the Greek culture and becoming so Americanized. And I think that it's going to be very important for those who are not Greek to understand and value the culture, to recognize what it has brought to America and how it has helped us change and grow. I know my life changed. I've learned so much about Greek pride and about the work that you have done and what you have brought to this country. I've learned how to eat baklava and to understand what it's made of and what you do with it. I've learned the dances and how we like to celebrate each other and our many accomplishments. And so if we're going to improve economic development, if we're going to improve education and infusing it into our higher ed and our K-12, if we're going to improve the Greek culture on both sides, in Greece as well as here in the United States, then we all better understand, recognize, and value the Greek culture and what it has brought to America. So I needed to say that before I got started. As far as St. Petersburg College goes, I have been involved in Tarpon Springs since 2007, and I have done some of my most impressive growing during those times in understanding other cultures and groups. But St. Pete College has always taken its pride in all cultures that come to the institution, but especially Tarpon Springs. We have always been involved in the sister cities. We have convened a lot of our sessions and discussions about our young people and culture at the campus, and we do offer the Greek language. But after hearing our platform guests and what was stated today, I think we've missed the mark. I think there's more that we can do to make sure that others understand Greek life, the goals, and where we're going. So we need to have more than a course at St. Petersburg College. We need to infuse the culture in our culture. We need to educate all of our folks about the Greek culture and what you bring to the table. I think we're missing that part. So, Mr. Mayor, we're going to get that right. Every 2 years, we make sure in study abroad that we take at least 20 to 25 students to Greece. We go to Athens and Kalymnos, and we have our study abroad program. The next one that's coming up is this May. In 2018, we'll be taking 2 faculty members and 20 of our students to Greece. They'll go to Athens, and they'll also go to Kalymnos. So they'll learn a lot more about that culture. But it is going to be our new provost's job to make sure that we not only help our Greek students be more proud of their culture, but help our entire student body recognize, value, and understand the Greek culture and what it brings to the table for us. I know that I've grown by learning, and I know that others will grow by learning as well. I would say it is extremely important that we do not lose our culture and what Greece has brought to us. I think young people are doing things different. They are using social media, and they are doing things in a different way. But there are a lot of pieces of our culture that we just can't lose. There are a lot of, I think, traditions that I have been most impressed about the Greek culture on, that I hope as we continue to progress as a culture, we not lose those pieces. There's a lot of rationale about the history and what we bring to the table. And so I look forward to continuing that partnership. I know that soon to be, Dr. Davis will be able to share a lot more detail about what Tarpon has done since I have been provost at the Tarpon campus. But I'm looking forward to us moving forward. You brought some good points. I saw some on video in your speech, so I hope I can get a copy of that because that will help me with my board of trustees. So on behalf of St. Petersburg College, our board of trustees, welcome. Thank you for what you have done to help us. Dr. Williams, thank you for your partnership. And now I'd like to ask the Honorable Leonidas Graftakis from the State Senate to say a few words. Thank you, Mayor,
Ambassador, Consul General, my colleague in government, Congressman Bilirakis, had to leave, and I got to catch a flight myself to go back to Rhode Island this evening at 7:30. But it's a pleasure to be here. And this area, as ladies and gentlemen, as you know, is going to probably be my second home. We've been here since 2016 with my wife, Dr. Rakakis, who's a doctor in education, and I also want to welcome Dr. Williams from St. Petersburg. Ladies and gentlemen, 2018 is going to be a very important year for here in the United States and in Greece. We have a lot of initiatives, and I know the ambassador has spoke highly of economic development. As you know, this September in Thessaloniki, the International Trade Fair in Greece is going to be hosted by the United States. And Ambassador Pyatt has stressed the fact that it's very, very important to get U.S. companies, especially here in the great state of Florida and Pinellas County, to participate in this important economic trade fair, one of the most important there is in Europe, because it solidifies the fact of Greece being important to the Balkan region. And I know that Minister Pappas is going to be here in the first week of February on an important roadshow invited by our State Department, who's going to be touring San Francisco, LA, Boston, New York, and to stress the fact, and this is important, to get companies here in Florida to invest in Greece, because it'll help with the Greek youth. You get an American company to come to Greece to manufacture American products, to sell them, not just in Greece, but to employ the Greek youth and also to the region, to the very important region of the Balkans. And also, Doctor, that you hear in education is a very, very important issue. This coming March, on March 1st, the state of New York, the Maritime Academy, with the leadership of Minister Kouroglou and our delegation, is going to be signing an agreement in Athens with the Greek government, a bilateral agreement with the Maritime Academy of Hydra and the State University of New York Maritime Academy. Very, very important, because it's going to bond Greek youth in the maritime sector, which Greece is a leader, and with the U.S. And that's very, very important. And those are two issues that I want to touch upon, also especially the ambassador touched upon how important our relationship with Greece is, and especially the concerns of Turkey. Right now, Turkey is fighting a war with the Kurds in northern Syria, which could resonate to more problems in the region, like the ambassador stated, but also having the importance of our U.S. defense with Suda Bay being important. I visited Suda Bay this past summer and saw the highly communication between our U.S. government. But also, lastly, we also had the Admiral Koustelakis, the Joint Chief of Staff meeting. One of our colleagues, our congressional delegation, Congressman Bilirakis, and also our state legislators throughout our state. Well, very important, ladies and gentlemen, 2018 is an important year. It's an important year here for Pinellas County, state of Florida, to bond those ties with our mother country, Metinelada. Excuse me, Doctor, I'm just going to say a little bit in Greek. Κυρίες και κύριοι, μια μεγάλη χαρά που είμαι ξανά εδώ πέρα μαζί σας στο Tarpon Springs, μαζί με τον Δήμαρχο, μαζί με τον Consul General, που πρέπει να παλεύουμε πάρα πολύ και κάθε μέρα να μην ξεχνάμε την πατρίδα μας, να προχωρήσουμε με μεγάλη δύναμη για το 2018. Θα είναι μια επόμενη χρονιά. Ευχαριστούμε. Because the time has been expired, I'd like to take this opportunity to thank the panel and all of you for attending this special forum today. And I'd like personally to thank Ambassador Lalakos for participating in today's panel. And on behalf of myself, the Board of Commissioners of the City of Tarpon Springs and the people of Tarpon Springs would like to present you with the key of the city, and it's an honor for us to do that.
Thank you. This symbolic key is to tell you how much we appreciate your work, your involvement with our area, but also tell you that our sister cities are very important to us, and we want to thank you for everything you do to help the residents of our sister cities, which they are Kalymnos, Symi, Halki, and Larnaca of Cyprus. Mr. Ambassador, this key also tells you that you are now available. You now have the key that you can actually come as you please to the city of Congressman. I didn't get a chance to thank our Congressman Bilirakis. He had to leave, but he's always with us to help us and to provide us a service and to represent us to Washington. We are very grateful for the service, and also very grateful to Consul General Greece Spanos for his services to our community from the day one when he came down here. He's always been a very good partner. And I'd like to thank you all for attending today. It's been a very informative session. Thank you so much. Guys, can you hold on? Ένα λεπτό. Thank you. The ambassador wants to say a couple words. Thank you. Well, Mr. Mayor, thank you very much for this great honor to give me the key to your city and the assurance that I'm always welcome here. I'll be using this exhortation. I hope to visit more. Let me also thank you for organizing this discussion with distinguished members of the community here. And on my part, let me give you a small gift from Washington. You don't have to open it here, but it's the book of an exhibition that took place last year in Washington at the Museum of National Geographic, entitled The Greeks. And it was an exhibition of artifacts from 22 Greek museums covering a big span of Greek history, from prehistorical times until the Hellenistic times. And then there's, of course, the modern history that hopefully we can cover, and hopefully the exhibition will also come to your area. Thank you so much. Thank you. Well, after I get a chance to read it, we're going to place it in the library where it's going to be available for all the residents to read it as well. Thank you so much. And thank you all for coming. Goodbye.
Η Αθήνα είναι μια πολιτεία παράξενη. Ψηλώνει πιο γρήγορα από ό,τι μεγαλώνει. Και μάλιστα ψηλώνει ασταμάτητα. Λες και πάσχει αδιάκοπα από πρόωρη ανάπτυξη. Κι όμως, δεν πάνε λίγα χρόνια που η Αθήνα ήταν μια πόλη γεμάτη γραφικότητα. Η ομορφιά της φύτρωνε στα στενά σοκάκια, σαν τα γεράνια της που φύτρωναν στις γλάστρες της αυλής. Ήταν η Αθήνα της καντάδας και της ρομβίας, της κιθάρας και των μικρών στενών δρόμων. Ήταν η Αθήνα των ήσυχων ωρών. Πέρα όμως από αυτά, υπήρχε η Αθήνα της δουλειάς και του μόχθου, η Αθήνα που ξύπναγε χαράματα και που άρχιζε να διαλαλεί τα προϊόντα της πριν ακόμα λαλήσουν τα κοκόρια. Συγκελωτά μουστάκια, μικρές τιμές και μεγάλες καρδιές. Καλή ώρα ο Πάτροκλος, ο Μανάβης. Λίγο με το αστείο, λίγο με το σοβαρό, λίγο με την πίστοση, λίγο με το παζάρι, καθημερινά ξεπούλαγε την πραμάτια του. Έτσι που πάει πια, τα αποφάσισε. Θα ανοίξει μανάβικο, που θα πουλάει όμως όσο γίνεται και πιο πολλά είδη μπακαλικής. Ο καιρός περνάει, οι δουλειές μεγαλώνουν, η Αθήνα ψηλώνει, οι τιμές την κυνηγάνε κατά πόδας ψηλώνοντας κι αυτές. Ο Μανάβης της γειτονιάς που παντρεύτηκε εντωμεταξύ και που βρήκε τις ντομάτες λίγα λεφτά την ΟΚΑ, τώρα τις πουλάει 2 ολόκληρες δραχμές. Έξυπνος και γλυκομίλητος, καταφέρνει χωρίς καλά να το καταλαβαίνουν οι κοκόνες της γειτονιάς, όχι μόνο να τους γίνει απαραίτητος, αλλά να πουλάει τις ντομάτες του μέσα στο κουτί κοντά 2 δραχμές τη μία. Το μεγάλο όπλο του είναι ο Βερεσές. Όχι όμως ο μεγάλος Βερεσές, αλλά ο Βερεσές που δεν μένει μόνο στα βιβλία, αλλά γίνεται χρήμα και ξαναγυρίζει στην τσέπη. Μα οι καιροί αλλάζουν και μαζί τους ο κύριος Πάτροκλος. Δουλεύει λιγότερο και κερδίζει περισσότερα. Δεν εργάζεται, αλλά ελέγχει. Τώρα πια είναι ο ιδιοκτήτης μεγάλου καταστήματος τροφίμων. Θέλει να τα ξέρει όλα. Παρακολουθεί άγρυπνα. Όλοι στο μαγαζί του μετράνε και ξαναμετράνε συνεχώς. Έχει κονσέρβες. Πολλές κονσέρβες. Έχει υπαλλήλους. Πολλούς υπαλλήλους. Και έχει και ίσπραξη. Πολλή ίσπραξη. Όσο οι άλλοι δουλεύουν, αυτός μετράει και υπολογίζει, καταστρώνει σχέδια. Πώς θα διευρύνει τις επιχειρήσεις του, πού θα τοποθετήσει τον παρά του. Και τώρα που ψήλωσε κι αυτός, πήρε τα πάνω. Έγινε ο Πάτροκλος Μπαρατέλας, γενικέ επιχειρήσεις. Εμπρός. Εντάξει. Τηλεφώνησε κλείνει με 230. Εσύ τηλεγράφησε στο Βερολίνο. Τα πορτοκάλια τα στείλαμε. Και πάρε την ηλεκτρική. Πες κάποιο λάθος έγινε στο λογαριασμό αυτό το μήνα. Άκουσε εκεί.
Να μας χρεώσουν 270 ηλεκτρικό. Τι το περάσαν το γραφείο. Ακρόπολη που το έριξε στο ήχος και φως. Μάλιστα, κύριε Πάτροκλε. Α, και μην ξεχάσεις το ζαμπάκι. Τηλεφώνησε ότι θα διαμαρτυρήσουμε τα γραμματιά του αν δεν μας στείλει 230.000. Μάλιστα. Λοιπόν, τι απόγινε με Παπαθανασίου. Θρίαμβος. Παρετείτε. Μάλιστα, διαλόγους υγείας. Μα και πόσες λίρες ζητάει για να αρρωστήσει. 200 λίρες. Λοποδίτης, λοποδίταρος. Και κλείσατε 200. Μάλιστα. Απίστευτο να παραιτηθεί, αλλά αληθινό. Γιατί απίστευτο, Βασίλη. Δεν τα έχουμε πει. Ο Χρυσός κυβερνάει τον κόσμο. Έτσι και σκάσεις τις Βικτορίες και τους καβαλάριδες. Παπ, έρχεσαι καβάλα εσύ. Έχετε δίκιο, κύριε Πάτροκλε. Αλλά να παραιτηθεί από πρόεδρος. Εγώ το είπα. Πρόεδρος του Φιλανθρωπικού Συλλόγου Ολεήμων Σαμαρίτης θα γίνω εγώ. Και έγινα. Αύριο το πρωί να μου θυμηθείς να του στείλω τα λεφτά. 4 φυσέκια των 50. Με 4 φυσέκια χρυσά σκοτώνεις έναν πρόεδρο. Θα του πάρεις αποδείξεις, χαρτιά, παραιτήσεις και μετά θα δώσεις το χρήμα. Και βγάλε μια απόδειξη πως του πουλήσαμε τάχα 1 τόνο χαρουπόξυλο για να δικαιολογήσουμε 200 λίρες στην εφορία. Ξέρω, μάλιστα. Και τώρα φεύγεις. Μάλιστα. Ξέρετε, κύριε Διευθυντά, θα ήθελα να σας μιλήσω για το γιο μου. Ο Μίλτος έμενε χωρίς δουλειά και... Έφυγες, πας στο καλό. Μάλιστα, στο καλό. Ναι, δώστε μου. Καλημέρα, κυρία Προέδρου. Κυρία Προέδρου. Τι? Παραιτείται ο Παπαθανασίου. Μένω κατάπληκτη. Εσύ, βρε γυναίκα, ολοκατάπληκτη μένεις. Έγινα πρόεδρος. Έχω να τους προμηθεύσω ρέγγες και όσπριο που θα του αλλάξω τα ελέη του ελεήμονος. Ναι, ρέγγες και όσπρια. Γιατί γίναμε πρόεδροι, ουρανία μου, τι φαντάστηκες. Έτσι, για να καμαρώνω σε απόκριους χορούς. Υπάρχει κομπίνα κάτω από την προεδρική έδρα. Ναι. Κομπίνα. Τι να καταλάβεις εσύ από δουλειές. Και είναι η Μέρη. Τι, η Μέρη. Α, εγώ δεν είμαι εδώ. Δεν είμαι εδώ. Όχι, έχει πάει στο πάρτι της πίτσας. Μα ναι, εσύ δεν της έδωσες την άδεια. Δεν πιστεύω να αργήσει. Άντε τώρα, έχω δουλειά. Χαιρετάς, αντίο, κλείνεις. Ναι, Πατροκλέ μου, χαιρετάω, αντίο, κλείνω. Α, ήρθαν τα παιδιά. Κοίτα, μην αργήσεις. Καλά μου, Μάκα. Γεια σου. Μέρι, Μέρι. Γιακουμή. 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 Με φωνάξετε, κυρία? Γιακουμή σε λένε, παιδί μου, τον αδερφό μου φώναξα. Έφυγε, κυρία, εδώ και μια ώρα. Πάει, λέει, στον Πειραιά, στο πρακτορείο. Καλά, καλά, πήγαινε, παιδί. Λοιπόν, σε 15 μέρες να ξαναπεράσει. Σε 15 μέρες. Ευχαριστώ. Φροντίζει να μπαρκάρει. Γεια σας. Μπράβο, καταφωνεί και ο καπετάνιος. Πολλά χρόνια θα ζήσεις. Πήρα τα κάλωτα χρόνια μακριά από τη θάλασσα. Κάντε πέσε στο γυαλό να ζήσεις σαν γαρίδα. Τι καταλαβαίνετε εσείς οι στεριανοί από πέλαγος. Τα βλέπα κάτω στον Πειραιά, δεμένα στις μπαρούμες τους να καμαρώνουνε σαν όμορφες κυράδες στα μπαλκόνια τους. Κι όλο μου κάνανε νόημα. Έλα ρε Γιακουμή, πιάσ' το τιμόνι, ανέβα να χαράξει τη ρότα. Και μου χαμογελάγανε. Ωραία κυράδες και καράβια, έτσι που έγινες τώρα εσύ τέτοια ώρα
τέτοια λόγια. Αλήθεια, τι ώρα είναι? 9:30 και ακόμα να έρθει η κόρη σου. Νωρίς είναι, Πατροκλέμα, από τώρα να γυρίσει. Νωρίς, ξενωρίς, της είπα 9:30 να είναι εδώ. Παιδιά, είναι γλεντάκι, κάνουνε, θα πούνε και κανένα σερελάδα παραπάνω. Το πήραμε απόφαση. Την αγαπάω και μ' αγαπάει. Πού θα παντρευτείτε? Πρώτα θα ραβωνιαστούμε και αύριο θα τη ζητήσω από τον πατέρα της. Και πότε θα ραβωνιαστείτε? Απόψε, εδώ. Μες είστε καλασμένοι μου. Μιλά σοβαρά. Περίμενε και θα δεις. Παιδιά, ησυχία, σταματήστε τη μουσική. Έχω κάτι να σας πω. Πριν 2 ακριβώς λεπτά ελήφθη μια μεγάλη απόφαση. Ο Λάκης και εγώ αραβωνιαστήκαμε επισήμως. Πάλι θα βγεις έξω? Ναι, θα πάω. Έχω δουλειά. Μέρι, πάλι εγώ θα βρω τον πελάμα από τον πατέρα σου. Μαμά, χώνεψέ το. Του μπαμπά θα του τα πω όλα για το Λάκη. Άκου τι Θεέ μου. Συμφορά πας να μας ανάψεις εδώ μέσα, παιδί μου. Νέος είναι. Μ' αγαπάει, τον αγαπάω. Κακό είναι. Κακό και ολέθριο. Άκου, τον αγαπάει. Και πρώτα, ποιος είναι αυτός ο Λάκης? Χωρίς δουλειά, χωρίς τίποτα. Μα τον αγαπάω, σου λέω, μαμά. Και ποιον δεν αγαπάς εσύ? Μέσα σε ένα χειμώνα 4 αγάπησες. 4. Εγώ πάντως θα αποφάσισα. Θα τα πω όλα του μπαμπά να τελειώνουμε. Αχ, Θεότρελη. Θα τελειώσουμε ή θα αρχίσουμε? Όλους θα μας κυνηγήσει. Γιακουμί, Γιακουμί! Τι είναι, κάνουν νερά τα στεγανά? Η ανιψιά σου τρελάθηκε. Τρελάθηκε. Μην είναι ακουστεί. Και 400 τα έχω και το πήρα απόφαση. Το Λάκη θα τον πάρω. Άντε, γεια σας τώρα, φεύγω. Και το βράδυ θα μιλήσω του μπαμπά. Γεια σας. Μέρι, με! Αυτή η βρεουρανία δεν κάθεται που να τη δέσεις με πριμάτσεις. Και ξέρεις τι λέω? Τι, Γιακουμί μου? Να κοιτάξουμε να την παντρέψουμε γρήγορα. Γιατί αν δεν την παντρέψουμε γρήγορα θα την παντρέψουμε βιαστικά. Κουνήσου από τη θέση σου. Έλα. Σε 15 μέρες θα μπαρκάρω οπωσδήποτε. Ο Θεός να δώσει, Γιακουμί μου. Ποιος είναι τέτοια ώρα? Γεια σας. Γεια. Εσύ είσαι τέτοια ώρα εδώ. Είχα δουλειά, θέλω να σας μιλήσω. Κάθισες ουρανία, κάθισες κι εσύ καπετάνι. Λοιπόν, σε λίγο θα έρθει εδώ ένας κύριος.
Ο κύριος Γεράσιμος Σταματουλάτος. Ο γιος του Σταματουλάτου. Όχι, του Καραϊσκάκη. Του Σταματουλάτου, βέβαια, ποιανού θέλεις να είναι. Γιος του και συνεταίρος του στις επιχειρήσεις. Πάλι θα μας λιβανείς με αυτή την καμινάδα. Δεν είναι καμινάδα. Αυτή την πίπα την αγόρασα. Στην Ολλανδία, ξέρουμε, από μια Ολλανδέζα που σε έχει ερωτευτεί. Και τα λοιπά. Άντε μη σου πω καμιά κουβέντα τώρα. Λοιπόν, το Σταματουλάτο, προσέξτε με καλά. Τον Σταματουλάτο τον προορίζω για γαμπρό μας. Πάψε να βύχεις για κουμί. Πλούσιος, χωρίς υποχρεώσεις, θαυμάσιος σύζυγος για τη Μέρη. Και θα έρθει εδώ. Αν πού θέλει να πάει, στη Γαργαρέτα. Τι θα κάνεις εσύ, θα βήξεις ή θα μιλήσεις? Θα μιλήσω. Μίλα. Θα έρθει για να το δούνε. Όχι, θα έρθει να του κόψουμε βεντούζες. Θα έρθει να τον γνωρίσουμε. Με τον πατέρα του τα έχουμε μιλήσει, αυτός κάτι ξέρει. Καλά. Και η Μέρη? Αλήθεια, πού είναι η Μέρη? Πάει στα μαγαζιά. Και αν δεν τον θέλει, αν συμπαθεί άλλονε. Τι! 50.000 λίρες έχει ο Σταματουλάκος και να συμπαθεί άλλον. Ναι. Πού σου? Μην εκνευρίζεσαι, Πάτροκλε. Ο Γιακουμής μπορεί να έχει δίκιο. Του απαγορεύω. Εσύ δηλαδή εκεί, το χαβάς. Γεια σας. Χαίρετε. Καλώς τα κορίτσια. Πού βρεθήκατε? Στο δρόμο, τυχαίως. Τη συνόδευσα γιατί στην κατάσταση που ήταν. Ποια κατάσταση? Τι συνέβη? Τίποτα, μαμά. Πώς τίποτα. Ένα επεισόδιο που πήρε διαστάσεις. Μα τι έγινε? Λέγε ανησυχώ. Μα έλα τώρα, Πίτσα. Γιατί θα το πω. Καλά, πες το. Και μετά θέλω να μιλήσουμε ιδιαιτέρως με τον μπαμπά, Ιδιαιτέρως? Ναι, ιδιαιτέρως με τον μπαμπά. Ιδιαιτέρως? Τι τηλεγραφείτε εσείς? Τι τηλεγραφείς, Ουρανία? Μα τι θέλεις να του πεις τώρα? Τίποτα καλέ εγώ. Μιλάς, Πίτσα. Να ξέρετε, αυτοί οι κορδάκηδες του δρόμου που λένε ότι τους έρθει στο μυαλό. Τι δεν μου λες, πείραξε κανένα στη Μέρη? Ένιωσες και το περιποιήθηκε για τα καλά του δισαντιά που θα τη θυμάται σε όλη τη ζωή. Καλά του κάνε. Έπρεπε να ήμουν εγώ εκεί να στον κάνω τα λατιού και να φωνάξω και έναν στη φύλακα. Τέτοιοι πάλι ανθρώποι, μόνο ξύλο και αστυνομία χρειάζονται. Έγινε επεισόδιο? Πω άργησα, πρέπει να πηγαίνω. Αντίο σας. Αντίο, παιδί μου. Εσύ, Ουρανία, συνοδεύεις την Πίτσα. Μα, Πάτροκλε. Και εσύ, Καπετάνιε, συνοδεύεις την κυρία Προέδρου. Στις διαταγές σας, κύριε Υπάρχε. Άντε. Πάμε, Πίτσα. Περπατάτε. Μα τι έγινε και μετά? Πάμε. Να σας πω, έγινε ένα επεισόδιο έξω. Ήταν τι συμβαίνει? Μα θα σας το διηγηθώ με τη σειρά μου. Μπουρίνι εν όψη. Ορίστε, σ' ακούω. Τι? Λέγε, γιατί θέλω να σου πω ιδιαιτέρως. Πες μου εσύ. Είπα, λέγε. Καλώς. Μ' αγαπάς? Τι πράγμα? Αγαπάς την κόρη σου? Αν πες το πουλάκι μου, τι θέλεις? Φουστάνι, χατζηλίκι, βραχιόλι? Όχι. Εγώ μια φορά σε αγαπάω πολύ πολύ. Ευχαριστώ. Παρακάτω. Είμαι ερωτευμένη. Τι? Αγαπώ ένα νέο και μ' αγαπά κι αυτός. Α, όχι, αυτή τη φορά είναι σοβαρό. Θέλει να παντρευτούμε, μπαμπάκα μου, σου λέω. Τι μου τα λες έτσι πίσω από την πλάτη μου? Κάτσε εδώ να τα πούμε. Λατρευόμαστε με το Λάκη, μπαμπά. Νέος αυτός. Ναι, εσύ λατρευτήκατε. Τι θα κάνετε? Τραχανά θα πλώνατε. Και δεν μου λες πού τον γνώρισες, χορεύοντας? Μα ναι, χορεύει θαύμα, θαύμα. Μπράβο, Λάκη. Και τι δουλειά κάνει? Τίποτα. Βέβαια, σκοτώνεται στο χώρο να σκοτωθεί και στη δουλειά. Δόξα τω Θεώ, λεφτά έχω εγώ. Αχ, χαίρομαι που το πήρες έτσι το πράγμα. Και η μαμά με τρόμαξε. Α, το ξέρε και η μαμά. Α, ναι, και ο θείος Γιακουμής. Α, τους εγωιστές και μου το κράτησαν μυστικό για να μην κατευχαριστηθώ κι εγώ. Και πού είναι τώρα ο Λάκης μας? Απέναντι. Περιμένει στο απέναντι ζαχαροπλαστείο. Έλα να δεις. Να, περιμένει να του κάνω σινιάλο. Του είπα πως θα του μιλήσω. Αν πάνε καλά τα πράγματα, θα δέσω στην άκρη ενός μπαστούνιου το μαντίλι μου. Θα το κάνω σημαία. Αν τότε να φωνάξουμε το Γιακουμί που ξέρει από αυτά. Πάει σιρλίκα που δεν θυμώνει. Τώρα πια να θυμώσω. Άντε τώρα, πήγε να φέρεις το μπαστούνι μου. Μαντίλι έχω. Το μπαστούνι? Ναι, για το σινιάλο. Τι θα το έχουμε να περιμένει τζάμπα το παιδί? Ουρανία! Γιακουμί! Τι είναι? Ήρθες? Ναι. Κι εσύ? Ναι. Τη βεράντα τη βλέπετε? Ναι. Κι εσύ? Ναι. Πάρτε φόρα και πηδήξτε. Σαν δεν τρεπόσαστε.
Εδώ το κορίτσι που χάνεται και εσείς δεν μου λέτε λέξη. Και τώρα φτάσαμε να του κάνουμε και σινιάλα για να έρθει να μας το πάρει. Τι είπες? Το έφερα, μπαμπά! Αφού το έφερες, πάρε τον παντήλ και δες το στο μπαστούνι. Πατιέρα να το κάνουμε. Ναι, παντιέρα. Άντε τώρα. Απόδοθη. Πάρ' τον καπετάνιο, βγείτε στη βεράντα και κάντε τα σινιάλα σας. Έλα, θεία, πάμε. Έλα. Μα, Πάτροκλε. Σώπερ εσύ. Να μου ζήσεις για κουμί. Σου καλά ένα σινιάλο, μα τι να σας πω. Μούρλια, καλά που έχουμε και σένα. Πάω να το ανοίξω. Μα το σκέφτηκες καλά το πράγμα. Μήπως παραβιάστηκες? Τι λες βρε γυναίκα, εδώ βρήκαμε τέτοιο κελεπούρι και να το χάσουμε. Ξέρεις τι ζήτηση έχει ο Λάκης? Έλα βρε. Ρε περισκόπιο. Με τρόμαξες, καλέ θεία. Πώς πάνε οι επιχειρήσεις? Πάνω στο καλύτερο με έκοψες. Έλα να δεις. Τώρα μιλούσανε για δουλειές. Αν δουλεύει ο Λάκης. Πάψε και κοίτα. Ψάχνω συνέχεια για δουλειά. Ψάχνε, κάτι θα βρεις. Κι εγώ μια μέρα που έψαχνα βρήκα στο σιρτάρι με ένα ξεχασμένο 500. Α, θα είσαι τυχερός. Εάν δεν ήμουν τυχερός θα βρισκόσουν μπροστά μου εσύ. Τη Μέρη την αγαπάς? Πολύ, πάρα πολύ. Δίχως αυτή δεν μπορείς να ζήσεις, Καθόλου? Δεν κατάλαβα. Μήπως μπορείς να ζήσεις λίγο? Όχι, θα σβήσω, θα λιώσω. Σαν το πράσινο σαπούνι της μπουγάδας. Μάλιστα. Και ξέρετε κάτι, κύριε, η Μέρη μου είπε ότι εσείς δεν έχετε αντίρρηση. Αφήστε με να σας λέω μπαμπά. Τι? Μπαμπά. Γιακουμή, Μέρη. Μαμά μου τον λέει μπαμπά. Ξεκούτει ένας κι εσύ. Μέρη, πήγαινε μέσα. Καλή μαμά. Είπα πήγαινε μέσα. Έχει χάρη που είναι μέσα ο Λάκης και δεν θέλω να κάνω φασαρία τώρα που είναι στις καλές του ο μπαμπάς. Πάμε θύε. Το λέει μπαμπά. Ουρανία. Έκλεινα την πόρτα. Έλα. Θα την κάνω ευτυχισμένη, μπαμπά. Το μάτι σου το κλούβιο. Sorry. Τι αέρα θέλεις για να φύγεις? Αέρα? Συν της άλλης είσαι και χοντροκέφαλος. Πόσες λίρες αέρα θέλεις για να βγεις από τη μέση, παιδί μου? Λίρες εγώ για να αφήσω τη Μέρη? Ακριβώς. Με 100 λίρες παρετής από γαμπρός μου. Μα γιατί? Γιατί εσένα δεν σου τη δίνω τη Μέρη που να γίνεις αρχιστράτηγος της Κίνας. Μα την αγαπάω. 120. Μα την αγαπάω πολύ. 150 τελευταία τιμή. Μα γιατί μου το κάνατε αυτό τώρα? Γιατί καλύτερα να πετάξω 150 λίρες παρά να πετάξω το κορίτσι μου. Λοιπόν, λέγε. Εγώ βέβαια... Εγώ γάμος είναι, έχω και 2 αδερφούλες να παντρέψω. Εντάξει, κατάλαβα. Σταματάς, φεύγεις, περνάς αύριο από το γραφείο. Χαλκαινού 14. Το ξέρεις? Ναι. Εντάξει. Εδώ είσαι εσύ, φώναξε και τους άλλους. Ναι, μπαμπά μου. Τώρα ερχόσαστε. Τώρα, μπαμπά μου, τώρα. Βρε το Λάκι που παρά 150 λίρες να το κάνω γαμπρό μου. Μπράβο, πολύ μ' αρέσεις. Ναι, αλλά τι ιδέα θα έχει Μέρη? Την καλύτερη. Εξαλλού έχεις και αδελφούλες, δεν τα πάμε. 2. Να του ζήσει. Ναι. Μέρη, Ουρανία, ελάτε. Εντάξει με το Λάκι, τα κανονίσαμε. Μπαμπά μου, να σε φιλήσω. Αγάπη. Ο παπάς σου δηλαδή θα σου εξηγήσει. Ναι. Χαίρετε. Λάκι, Λάκι. Πού πάει ο νεαρός? Σαλπάρισε για καλά, όπως θα λέει και ο καπετάνιος. Έφυγε. Μα πού πάει, μπαμπά? Να παραγγείλει κοστούμι, παιδί μου. Γαμπριάτικο? Όχι, καθημερινό. 150 λίρες του δώσε για να φύγει. Του έδωσες 150 λίρες για να μ' αφήσει? Όχι μέρο, μόνο το ρώτησα. Τι θέλετε, 150 λίρες ή τη Μέρη? Και αυτός τι είπε? Προτίμησε τις λίρες.
Με εγκατέλειψε για 150 ψωρολίρες. Σώπα, παιδί μου. Και με 120 θα συμφωνούσε, αλλά δεν ήταν να ρίξω την πιάτσα. Είναι παλιάνθρωπος, είναι ασυνείδητος. Εγώ δυστυχισμένη. Παιδί μου, πρέπει να είσαι χαρούμενη. Χάσαμε τον Τενεκέ και κάτι τρέχει στα γύφτικα. Έλα, μην είσαι χαζή. Δεν ήταν άντρας αυτός για σένα. Άντε τώρα μέσα να πληθείς για να συνέλθεις. Τέλος πάντων είσαι σκληρός. Επειδή θέλεις να υπερασπίσω το παιδί μου. Όλο με τα λεφτά εσύ. Τι να κάνουμε αφού ο Παράς ανοίγει όλες τις πόρτες. Και η Μέρη τι θα απογίνει. Θα το ξεχάσει. Όχ. Μήπως θα της δώσεις τίποτα λίρες. Κάτι καλύτερο. Γαμπρό. Άντρα δεν θέλει, θα τον έχει. Αλλά άντρα με λεφτά. Σώπα, έρχεται. Χτύπησε το κουδούνι. Ποιος ήτανε? Μην ανησυχείς και δεν ξαναγύρισε ο Ρωμαίος. Ήρθε ο κύριος Σταματουλάκος. Ο Γεράσιμος Σταματουλάκος. Να πέράσει αμέσως. Ο Σταματουλάκος. Σία και αράξαμε. Διόρθω στο τσουλούφι σου εσύ. Μπαμπάτσιπα. Ο κύριος Σταματουλάκος, η γυναίκα μου, Χαίρομαι πολύ. η κόρη μου Μέρη. Εσύ εδώ στο σπίτι μου, Δηλαδή με πήρες και από πίσω. Τι έπαθες, Μέρη? Άσε με, σου λέω. Αυτό είναι το γαϊδούρι που του έδωσα μια με την τσάντα. Δεν μου κουβαλήθηκες εδώ μέσα. Να σας εξηγήσω εγώ. Να μου εξηγήσεις, βρε. Στάσου να σου εξηγήσω εγώ. Μέρη, στάσου. Μέρη, έχει λεφτά ο άνθρωπος. Λεφτά. Ο Γιώργης. Αχ, Αγίε μου Γιώργη, παλιόφιλε. Αραγμένος εγώ. Στο καρνάιο εσύ. Αχ, Θεέ μου, ποιος να μου το έλεγε. Θυμάσαι, Γιώργη. Θυμάσαι στην Ίνδια. Ισομανούσε το κύμα. Ερχόταν και σε χτυπούσε 2 μερόνυχτα συνέχεια στη μουτσούνα σου με κάτι κύματα σαν βουνά. Όμως εσύ τίποτα, βράχος. Έσκυζες το νερό αλίγιστος, προχώραγες ασταμάτητος. Κι εγώ στο τιμόνι. Κράτα, Γιώργη, σου λέγα. Κοίτα σαν να σ' άκουγα να μου λέγες κι εσύ. Κράτα τη ρώτα Γιάκου με κέλια σου. Πως καταντήσαμε ναυάγια της στεριάς. Έλα τώρα. Μη σε παίρνει το παράπονο, γιατί κουράγιο, δύναμη. Γιατί εγώ έχω δύναμη. Έχω δύναμη, Αϊ Γιώργη μου. Θα το ξαναδράξω το τιμόνι. Βαστάν τα κότσα μου. Θα αρμενήσω και πάλι βορειά και νοτιά. Θα οργώσω θάλασσες και θα ρουφήξω την αρμίδα τους. Άντε, Αγίε μου Γιώργη. Άντε και να μου το θυμηθείς. Ο Γιάκωμος, ο δικός ο Γιάκωμος θα ξαναφύγει. Και μπορεί μαζί σου, Αϊ Γιώργη μου. Γιατί όχι. Ποιος ξέρει. Μπορεί και μαζί σου. Άντε γεια. Έλα βρε παιδάκι μου, δώσε μου τη φωτοτική. Ο κύριος Πάτροπος επιμένει να πάω εγώ, πατέρα. Τα κατάφερα, λέει, πολύ καλά προχτές και προτιμάει να πάω πάλι εγώ σήμερα. Μπράβο, Μίλτο μου. Να σου πει ο κύριος Πάτροπλος ότι τα κατάφερες καλά. Κοίτα να είσαι πάντα έτσι πρόθυμος και ενεργητικός και να με βγάζεις και εμένα ασπροπρόσωπο που τον παρεκάζει και σε πήρε. Μην είναι ήσυχος, πατέρα. Άντε, γεια σου τώρα. Πάω. Απρόσεκτε. Όχι απρόσεκτος εγώ. Πώς στέθηκε στη μέση του δρόμου και ζητάει και ρέστα. Πάτροκλος Μπαρατέλας. Είστε υπάλληλος στο γραφείο του πατέρα μου. Μήπως είστε Η κόρη του κυρίου Πάτροκλου. Και εσείς ασφαλώς ο νέος υπάλληλος του γραφείου.
Ο γιος του κυρίου Βασίλη. Ναι. Ο περίφημος κύριος Μίλτος που μέσα σε 2 μέρες κατέκτησε τους πάντες και τα πάντα. Και ιδιαίτερα το φοβερό και τρομερό κύριο Πάτροκλο. Τα παραλέτε. Ούτε κανέναν κατέκτησα, ούτε ο κύριος Πάτροκλος είναι τόσο φοβερός και τρομερός. Μόνο ξέρω που τι λέω. Μόνο που τι. Δεν σας φανταζόμουν έτσι. Σας περίμενα με γυαλιά και σπυράκια στο πρόσωπο. Με συγχωρείτε αν σας απογοήτευσα. Καλά τι λέτε. Σας προτιμώ 1000 φορές έτσι. Καλοσύνη σας. Παρακαλώ. Με συγχωρείτε. Άργησα, πρέπει να πηγαίνω. Χάρηκα πολύ. Κι εγώ. Ελπίζω να τα ξαναπούμε. Ναι, αν τύχει. Καλή θα τύχει. Θέλω να πω γραφείο του πατέρα μου, δεν είναι. Θα περνάω, του λέω μια καλημέρα το πρωί. Ένα αντίο το μεσημέρι και μια καλησπέρα το απόγευμα. Όπως θέλετε. Αντίο σας. Au revoir θέλετε να πείτε. Au revoir, δηλαδή αντίο. Πούντα. Ξέρω εγώ που διάβολο πήγε για τα καταχώνιασε. Και δεν μας άφησε για τηλέφωνο. Με την πρεμούρα που είχε αυτός τηλέφωνο θα κοίταζε. Μετά από χτες το βράδυ κυλοπονούσε η γυναίκα του. Αυτό. Καλά, αφού σου τηλεφώνησε, γιατί δεν ρώταγες. Δεν το σκέφτηκα. Όταν μάλιστα μου είπε ότι περιμένει από στιγμή σε στιγμή να γίνει μπαμπάς, εγώ τα παιδιά δεν ξέρω, αλλά πολύ με συγκινούνε. Με τη διαφορά ότι σε λίγο θα σε συγκινήσει και ένας μεσόκοπος. Ποιος? Ο κύριος Πάτροκλος που δεν του έχεις έτοιμη την αίτηση. Τι να του κάνω. Ας περιμένει. Και έπειτα δεν είμαστε όλοι σαν και εσάς, κύριε Μίλτο, που έχετε εδώ μέσα 1,5 μήνα και γίνατε ο ευνοούμενος υπάλληλος. Δεν έχω τέτοιες φιλοδοξίες. Τότε γιατί σκοτωνόσαστε τη δουλειά, για να σας δώσουν το παράσημο ή αύξηση? Ούτε παράσημο, ούτε αύξηση, ούτε ευνηστούλα. Τίποτα από αυτά. Πληρώνομαι και πρέπει να κάνω τη δουλειά μου. Αυτό είναι όλο. Ο πατέρας μου παρακάλεσε και εγγύθηκε για μένα. Δεν μπορώ να το διαψεύσω. Ναι, αλλά κάτι τέτοιοι σαν εσάς χαλάσανε την πιάτσα. Βρες τώρα το χαρτί για την αίτηση και στην πολυλογία. Εκτός δηλαδή δεν έχουμε τίποτα άλλες βλέψεις. Τι βλέπεις? Μα ο κόσμος είναι κακός. Τόσο δα να δει, τεράστιο το κάνει. Μαρίδα βλέπει και το λέει φάλαινα. Και ποια είναι η Μαρίδα? Να μιλήσω έτσι χωρίς παρεξήγηση. Χωρίς παρεξήγηση. Η Μαρίδα λέγεται Μέρη. Και είναι κόρη του κύριε Μίλτο που δεν πατούσε στο γραφείο σχεδόν ποτέ της και από την ημέρα που προσελήφθηκε δεν ξεκολλάει από εδώ μέσα. Πολύ φαντασία υπάρχει στο γραφείο μας. Ήρθα ψόφιος. Αμάν. Αμάν. Δεν είναι να μπλέξει κανείς με αυτά εδώ τα τελωνία. Από το πρωί σήμερα τρέχω να εκτελωνήσω αυτά εδώ τα παλιοδείγματα. Μα πρέπει να ξεκουραστείς και λίγο, Αντώνη. Μόνο ένας τρόπος θα με ξεκουράσει εμένα. Το φαΐ. Πάλι θα αρχίσει να λέει για την αύξηση. Μάλιστα, πάλι θα αρχίσω να λέω για την αύξηση. Τι να σου κάνουμε εμείς? Μίλα στο αφεντικό. Όχι, δεν είναι δίκιο. Δεν είναι δίκιο τώρα, Μίλτο. Άλλος να τρέχει από το πρωί ως το βράδυ να κουράζεται και άλλος να τρώει. Δεν θέλω κι εγώ το βουτυράκι μου, το αυγό μου, το μπιφτέκι μου. Δεν λέω μεγαλεία, αλλά να τρώμε, να τρώμε. Τι να φας με 2 το μήνα? Εγώ νομίζω ότι πρέπει να του μιλήσεις, Αντώνη. Λοιπόν το πήρα απόφαση, ας με βρίσει, ας μυρωνευτεί. Εγώ θα τη ζητήσω. Δεν θα με φάει. Τι να φάει από σένα που είσαι όλο κόκαλο? Σκύλος είναι το αφεντικό. Μωρέ κορόιδευε εσύ. 2 και 4. Πάω για φαΐ. Θα ψάξω για την αίτηση και φεύγω κι εγώ μαζί σου. Θα πάω κι εγώ στο μαγειρίο. Περίμενε να φύγουμε μαζί. Όχι, άργησα. Γεια σας. Ο νους του όλος το φαΐ είναι. Αγάπη μου, αγάπη μου. Μέρη, στάσου. Θα μας δουν. Δεν πάνε να μας δει όποιος θέλει. Μέρη μωρό μου, λογικέψου, δεν είναι σωστό. Γιατί? Δεν είσαι δικός μου. Δεν θα γίνεις άντρας μου. Άντρας σου. Μήπως έχεις αντίρρηση? Εγώ όχι, άλλοι τα έχουν αντίρρηση. Όχι. Γιατί αυτή τη φορά δεν είναι κανένα παιδαρέλι που αγάπησε. Στάσου, θέλω να σου μιλήσω σοβαρά. Η Τούλα μου πέταξε πόντος. Πόντος να πετάξει κάλτσα της η κατσίκα? Ναι, αλλά δεν θέλω να εκτίθεσαι. Καθόλου. Και έπειτα θέλεις να σου πω κάτι? Εγώ θα μιλήσω με τον μπαμπά. Τι? Θα μιλήσω με τον μπαμπά. Δεν είσαι καλά. Και τι θα του πεις? Να μην πεις λέξη. Γιατί? Δεν είναι ακόμα καιρός. Ποιος το είπε? Εκτός δηλαδή αν μετάνιωσες. Γιατί και η μαμά το έμαθε και θείος Γιακουμής. Από ποιον? Από μένα. Όχι, μην κάνεις μούτρα. Σε συμπαθούν και οι δυο, να το ξέρεις. Και τους είπες ότι... Σ' αγαπώ, μάλιστα. Και δεν έβαλαν τις φωνές. Μου πάνε μονάχα πάλι τα ίδια, πάλι τα ίδια. Ποια ίδια? Ένα που ο μπαμπάς θα γίνει θηρίο με το μάθει. Αλλά δεν πάω να γίνει θηρίο. Εγώ μια φορά στις 5 που θα είναι και οι δυο στο γραφείο θα του τα πω όλα.
Αγάπη μου, πώς αγαπάω. Κι εγώ, μωρό. Έλα, τώρα μην έρθει κανένας. Άντε, είμαι θηρίο. Σήμερα δεν σηκώνω κουβέντα. Πώς πάμε εδώ? Ήρθα για τα χαρτιά του Νικολαίδη. Ωραία, τα βρήκες. Μάλιστα. Στάσου. Ας υποθέσουμε ότι δουλεύεις σε ένα γραφείο. Μάλιστα. Δεν θέλω μάλιστα. Ας υποθέσουμε λοιπόν ότι δουλεύεις σε ένα γραφείο που αφοσιώθηκες. Θα αφοσιωνόσουν στη δουλειά του γραφείου, ναι ή όχι? Γιατί, κύριε Διευθυντά, δεν είμαι αφοσιωμένος. Θα ερωτοτροπούσες με την κόρη του εργοδότη σου. Εγώ δηλαδή, κύριε... Τι εννοείς, μπαμπά? Αυτό που εννοώ. Ξέρεις από πού έρχομαι τώρα? Από το Χατζηγεωργίου. Με κάλεσε πηγόντως γιατί ο υπαλληλός του, ο Γιώργος, απήγαγε την κόρη του τη Σόφη. Την απήγαγε? Τι να σου κάνω που δεν τους πρόλαβα. Αλλιώς θα σου τον άρπαζα εγώ αυτό τον κύριο από το Γιακάνα, έτσι. Έλα εδώ βρε γάιδα ρε. Πώς τολμάς εσύ και ξελογιάς την κόρη του ανθρώπου σου δίνει ψωμί και τρως γάιδρο γάιδα ρε? Μα καλά, τι σου φταίει ο Μίλτος? Όλοι μου φταίνε. Εσύ φεύγεις. Μάλιστα. Εσύ μένεις. Πάρτα. Τι είναι αυτά? Καβουράκια ιαπωνικά. 2.500. Πάρτα. Τι να τα κάνω? Να ψωνίσεις ό,τι θέλεις, παιδί μου. Κάλτσες, πούντρες, ποδήλατο, βέσπα, τι τραβάει η όρεξή σου? Εσύ για να μου δίνεις χιλιάρικο, κάτι έχεις βάλει στο μυαλό σου. Μη με κνευρίζεις. Πάρ' το χιλιάρικο. Εγώ θα σου κάνω οικονομία και δεν θα τα πάρω. Είπα το πήρες και σε μια ώρα που θα γυρίσω έχω μια έκπληξη που θα σε ικανοποιήσει απολύτως. Έκπληξη? Τεράστια. Κι εγώ σου έχω μια έκπληξη, μπαμπά. Θέλω να σου μιλήσω για κάτι το σοβαρό. Δεν έχουμε ώρα τώρα για σοβαρά. Εσύ τι θέλεις? Θέλω να σας μιλήσω για κάτι σοβαρό, κύριε Διευθυντά. Αργότερα. Με συγχωρείτε. Είπα αργότερα. Με συγχωρείτε. Μήπως το σοβαρό το δικό του έχει σχέση με το σοβαρό το δικό σου? Όλα να τα περιμένεις. Το χιλιάρικο το πήρες? Ναι. Έφυγες? Μάλιστα. Καλώς τους, περάστε. Τι μας αναστάτως, Χριστιανέ μου, και έβαλα στραβά το καπέλο μου. Τι συμβαίνει και μας τηλεφωνείς να έρθουμε επειγόντως? Καλά, εσύ έξω στο άλλο γραφείο. Μάλιστα. Καθίστε. Εσύ έφυγες? Εγώ? Δεν ξέρω. Πού πάει η Μέρη? Μακάρι να ξέρα. Είπαμε έφυγες και σε μία ώρα. Μάλιστα. Τι το διώχνεις το κορίτσι με ρεμπούλκα? Και εσύ τι το κοτσάρισες αυτό στο κεφάλι σου? Πηλίκιο καπετανίστικο, Για το ταξίδι που θα κάνεις? Μάλιστα. Ορίστε, ακόμα δεν βρήκαμε βαπόρι, πήραμε πηλίκιο. Να το φοράς και να βαίνεις την ταράτσα. Μωρέ, εγώ θα σαλπάρω και συλλέγε. Εντάξει κύριε Ναύαρχε, και ώσπου να φύγεις φόρα το με το νυχτικό. Έλα. Θα σου πάει πολύ. Καθίστε. Καθίσαμε. Ορίστε, και ακούτε άνευ αντιρρήσεων. Κύριε Διευθυντά, με συγχωρείτε. Συγχωρεμένοι νας. Τι τρέχει? Μόλις τηλεφώνησε ο κύριος Σταμά. Ξέρω. Άλλο. Η αίτηση είναι έτοιμη. Ολόκληρη κόλλα είναι μικλάστο. Μάλιστα. Μπράβο, εσύ δεν έκανες ούτε 4 μέρες να τη γράψεις. Φτεροδάκτυλη, σε παιδί μου, φτεροδάκτυλη. Δεν έβρισκα τα δικαιολογητικά, κύριε Διευθυντά. Τα βρήκες, την έγραψες. Άλλο. Ο Κωστής δεν θα έρθει, λέει. Μόλις τηλεφώνησε πως γέννησε η γυναίκα του. Και καλά. Τι σχέση έχει ο Κωστής με τη γέννα ο Κωστής? Κιλοπονάει. Ναι, αλλά δίδυμα έκανε, κύριε Διευθυντά. Δίδυμα. Μπράβο, να του ζήσουνε. Καρπερός ο Κωστής. Καλά, στείλε 2 αρθοδέσμες στην κλινική ή μάλλον στάσου. Τι να τις κάνουν τις αρθοδέσμες στα δίδυμα? Στείλε 10.000 να τα περπίσουν τα παιδάκια. Θα έχει ανάγκη από λεφτά ο Κωστής. Μπρος, έφυγες. Στάσου. Να πας στην αίτηση του Πούρλογλου. Την περιμένει. Και τις 10.000? Θα κόψει ένταλμα ο Μίλτος. Πες του να. Μάλιστα. Το σκληρό κάνεις και μόλις ακούσεις για μωρά είσαι να σ' αλλάξουμε. Μουρλαίνεται άμα του πεις για παιδί. Κύριε Διευθυντά, με συγχωρείτε, αλλά θέλω να σας μιλήσω για κάτι προσωπικό και πολύ σοβαρό. Τώρα όχι. Τώρα έχω δουλειά. Άμα διάσω θα σε φωνάξω εγώ. Με ζητήσατε? Ναι. 10.000 του Κωστή και στείλτες αμέσως. Δίδυμα γέννησε η γυναίκα. Τι να του κάνω? Ας γεννούσε τρίδυμα να του στέλνα 15. Τα έχει βάλει στη διατίμηση, 5.000 τόνα. Πάψε Χριστόφορε Κολόμβε. Τα στείλες, έφυγες. Μείνετε ήσυχος. Υπόθεση διδήμων, τέρμα. Εντός ολίγου έρχεται εδώ ο Γεράσιμος Ταματουλάκος. Ποιος? Αυτός ο ηλίθιος? Καθίστε και ακούτε. Ψυχραιμία παρακαλώ. Ούτε καθόμαστε, ούτε ψυχραιμία, ούτε τίποτα. Δεν μπορώ να τον δω στα μούτρα.
Δες τον απ' τα μούτρα και κάτω. Λοιπόν, και εγώ θα τον δείρω. Μάλιστα. Σταμάτα τα πολεμικά σου συναισθήματα. Πάντως, Πάτροκλε, το λέω. Άνθρωποι σαν το Σταματουλάκο δεν έχουν θέση κοντά μας. Ρε Ουρανία, τι έκανε ο άνθρωπος? Είδε μια ωραία κοπέλα στον δρόμο και την πείραξε. Πρέπει να τον καρατομήσουμε. Τον είδα, μου ζήτησε συγγνώμη, εξέφρασε τη συντριβή του και μου είπε. Και τέλος πάντων και από τη Δεσποινίδα να ζητήσω συγγνώμη για αυτό που έγινε. Τι έπρεπε να κάνω? Να αρπάξω μια κοτρόνα να του ανοίξω το κεφάλι. Δηλαδή, για να πούμε έτσι γραμμή τα φανάρια. Εσύ εξακολουθείς να το θες γαμπρό σε αυτό το κοκονιόρδο? Είπαμε, λεφτά, εργοστάσιο, όνομα, ποιο να πάρει μέρη? Να τη δώσω σε κανένα πένταρο ή να πληρώνω κάθε λίγο και λιγάκι 150 λίρες αέρα? Αν πάμε έτσι, εγώ δεν θα έχω κόρη, θα έχω αερόστατο. Και αν ερωτευθεί? Ποιος? Η Μέρη. Ουρανία, μη λες φανταστικές ιστορίες. Αν ερωτευθεί, εγώ θα κάνω φόλο. Τι λες εσύ? Δεν ξέρω. Εμένα μη με ανακατεύετε. Εγώ θα σηκωθώ και θα φύγω. Κάντε ό,τι θέλετε. Ένα μόνο. Μη μου γράψει το κορίτσι εκεί που θα βρίσκομαι ότι είναι δυστυχισμένο, γιατί σας το λέω. Θα έρθω και θα σας δείξω όλους στο Στόχολο. Ήρθα. Μπορεί να πήρα ένα χιλιάρικο για να λείψω μια ώρα. Αλλά εγώ ήρθα από τώρα. Γιατί εμένα δεν με γελάτε. Για να μου δώσει ο μπαμπάς ολόκληρο χιλιάρικο. Και όλοι είσαστε αλλαγμένοι εδώ μέσα. Για πέστε μου. Σταμάτα. Δεν υπάρχει κανένας αλλαγμένος. Και επιτέλους, αν θες να μάθεις περισσότερες λεπτομέρειες, έλα μέσα να στις πω. Περνάμε μέσα. Μαμά, τι Έλα, συμβαίνει? Μέρη. Τώρα θα τα κάνει μαυροθαλασσίτικα. Τι μαυροθαλασσίτικα? Μαύρη θάλασσα με φουρτούνα. Δεν υπάρχει λόγος να χτυπιέσαι, μπαμπά. Το Γεράσιμο δεν τον θέλω. Καλά θα κάνει να μην πατήσει το πόδι του εδώ μέσα, γιατί στο λέω και στο δηλώνω. Θα τον διώξω. Τι θα κάνεις? Θα τον διώξω. Από το γραφείο μου. Από το γραφείο του πατέρα μου. Λοιπόν, όχι. Δεν θα το επιτρέψω αυτό. Θα πιάσω την πόλη στο χέρι. Πού είναι ο νεαρός? Ποιος νεαρός? Αυτός ο υπάλληλος, ο Μίλτος. Α, πολύ μου αρέσει αυτό το παιδί. Τώρα θα δεις. Μίλτο! Μίλτο! Μα τι κάνεις, τρελάθηκε? Άσε με κι εσύ. Άσε με που θα το κατακώσουμε το κορίτσι. Με φωνάξατε? Ναι. Λοιπόν, εγώ εσένα σε έχω μέσα στην καρδιά μου. Καλοσύνη σας. Όχι, όχι. Η αδερφή μου το ίδιο. Έτσι, Ουρανία. Ο Μίλτος είναι περίφημος νέος. Υπερβάλλετε, κυρία. Βρε περίφημος, μέρα λιόλουστη. Θάλασσα λαδιά. Καλός, καλός. Και αγαπάς και τη Μέρη. Κύριε... Στάσου. Όχι μασημένα λόγια. Την αγαπάς και πες το γρήγορα γιατί δεν μας παίρνει η ώρα. Ναι, την αγαπώ. Αληθινά, ειλικρινά, πολύ. Δεν μ' αρέσει να παίζω με τα ανθρώπινα αισθήματα, κυρία. Αληθινά, ειλικρινά και πολύ μάλιστα. Είσαι βέβαιος πως δεν θα κιωτέψεις? Δεν με ξέρετε καλά εμένα. Εσένα δεν σε ξέρω. Ξέρω τον άλλον. Και κοίτα καημένα μη μου βγει σαβούρα. Άντε τώρα τα πάντα. Φεύγεις. Για δες που κόλλησα κι εγώ και είπα φεύγεις. Άντε μέσα. Άντε μην έρθει ο Πάτροκλος. Ωραία παιδί μου, γιατί επιμένεις? Γιατί δεν τον θέλεις επιτέλους? Γιατί? Θες να το μάθεις? Ναι. Γιατί αγαπώ άλλον. Τι? Γιατί αγαπώ άλλον. Τι? Αγαπώ άλλον. Ουρανία, Γιακουμή! Ουρανία, Γιακουμή, ελάτε μωρέ, πού είσαστε? Αυτή τη στιγμή η κόρη μου δήλωσε ότι δεν θέλει το Γεράσιμο γιατί αγαπάει άλλον. Τα άκουσες, Γιακουμή? Ουρανία, άκουσες? Άκουσα. Και δεν παίρνουμε το χαρτοκοπτήρα να κάνουμε χαρακτήριο όλοι μαζί? Μα τι είμαστε, Ιαπωνέζοι? Έλα, σύχασε. Να ησυχάσω είμαι ή να σκάσω? Ποιος είναι? Ουρανία, Γιακουμή, μιλήστε αμέσως γιατί κάτι ξέρετε καθώς βλέπω. Θες να τον πάθεις? Σε παρακαλώ, θεία, μη λες τίποτα. Πάψε εσύ πιτσικαρδέλη. Λέγε, Γιακουμή. Αφού το θες, άκους το. Είναι υπαλληλός σου. Εδώ μέσα είναι. Υπάλληλός μου? Και δεν μου μίλησε. Αφήνεις εσύ κανένα υπάλληλο να σου μιλήσει σοβαρά? Ώστε υπαλληλός μου, Μάλιστα. Στάσου, Πάτροκλε. Το ζήτημα είναι... Κύριε Διευθυντά, με συγχωρείτε, είναι σοβαρό. Σοβαρό? Μέσα. Περάστε. Ροζ. Άντε, να βαρχε. Πουλάκι μου. Για έλα κοντά, έλα κοντά. Είναι κάμποσος καιρός, κύριε Διευθυντά, που θέλω να σας μιλήσω, αλλά δεν μου δόθηκε η ευκαιρία. Και γιατί δεν μου μίλαγες? Βλέπετε, ο άνθρωπος πρέπει να περιμένει την κατάλληλη ψυχολογική στιγμή. Και τώρα την πέτυχες.
Λοιπόν. Εγώ, κύριε Διευθυντά, ένας άνθρωπος είμαι. Βέβαια, παντρεμένος δεν είμαι, αλλά όσο να είναι θα έρθει και μια μέρα που θα παντρευτώ. Βέβαια, για να μην χαθεί η ράτσα. Εγώ, κύριε Διευθυντά, τόσα χρόνια στα χέρια σας. Σου είπε εγώ να καθίσεις. Όχι. Τότε γιατί κάθισες. Μάλιστα. Μιλάς. Μάλιστα. Εγώ, κύριε Διευθυντά, δίστασα πολύ αν πρέπει να σας τη ζητήσω ή όχι. Τώρα όμως μου τη ζητάς. Μάλιστα. Χωρίς δισταγμούς. Κύριε Διευθυντά, μια και το πήρα απόφαση, πρέπει να τελειώνω. Και ξέρετε γιατί. Όλοι μέσα μου λέγανε ότι πρέπει να κάνω θάρρος. Ποιοι όλοι. Να η Τούλα, οι άλλοι συνάδελφοι, το πολύ λένε να φωνάξει, αλλά στο τέλος θα στη δώσει. Ώστε το προδικάσανε οι άλλοι υπάλληλοι. Μάλιστα. Κάτσε κάτω. Κάθομαι. Τι διάολο είδα από σένα τρομάρα της, σαν Λάζαρος είσαι. Μα γι' αυτό σας λέω, κύριε Διευθυντά. Εγώ έχω πάθει αβιταμίνωση. Εγώ μόνο να την πάρω θα σωθώ. Α, για να σωθείς τι θέλει. Μα γιατί άλλο. Αλλιώς θα σας τη ζήταγα εγώ, κύριε Διευθυντά. Για δες φίλε μου ανέδεια, για δες ύψος κοινικότητος. Καπάνω ρε. Μάλιστα. Και τι πήρες. Ας πούμε ότι την πήρες. Τι θα την κάνεις. Μα στραβωμάρα, τι θα την κάνεις. Πρώτον και κύριον θα τρώω καλά, κύριε Διευθυντά. Α, στο φαΐ το μυαλό σου. Μα είναι και το βασικότερο. Διότι όταν ο άνθρωπος τρώει καλά, σ' όλα τα άλλα μπορεί να ανταποκριθεί. Πούς. Κάτσε κάτω. Πιστέψτε με, κύριε Διευθυντά, την έχω απόλυτη ανάγκη. Ακόμη και ο γιατρός μου το είπε. Τι λες βρε κακοηθέστατε. Σας ορκίζουμε. Είναι ζήτημα οργανισμού. Πώς το λένε. Πρέπει να την πάρω. Δηλαδή εσένα η ανέδειά σου δεν έχει όρια. Γιατί, κύριε Διευθυντά, σας μιλάω με όλη μου την ειλικρίνεια. Σιγά πάνω βρε. Σήκω. Γιατί κι εγώ δεν ξέρω τι με κρατάει και σε πετάω με τις κλωτσιές. Σκέφτεσαι βρε σχρόν κατασκεύασμα. Με τι κοινική ανέδεια έρχεσαι και μου κάνεις την αίτησή σου. Μα τι είδα πως. Κύριε Διευθυντά, σας ορκίζουμε ότι άμα αρχίσω να τρώω βούτυρο, μπιφτέκι, βιταμίνες τρεπτικές, θα γίνω άλλος άνθρωπος. Δηλαδή μόνο τα λεφτά σε ενδιαφέρουν. Μα τι άλλο να με ενδιαφέρει. Λοιπόν εσύ τους ξεπερνάς όλους. Μόλις άκουσες για λεφτά, συνθηκολογείς ανεφόρον. Αυτός είναι ο αντικειμενικός σκοπός. Το χρήμα, Μάλιστα. Για δες φίλε μου να υπάρχουν άνθρωποι να πιστεύουν μόνο στο χρήμα, έσχος. Και άμα σου τη δώσω, παρετείς από κάθε άλλη αξίωση. Βεβαίως και παρετούμε. Ποιοι δε. Και οι άλλοι μέσα περιμένουν τα αποτελέσματα. Οι άλλοι. Α, μάλιστα. Περιμένουν να δούνε τι θα αποφασίσετε. Έσχος. Τίποτα δεν έχεις μέσα σου. Έλα εδώ βρε. Έλα μαζί μου. Πρώτον να σου εκφράσω τα θερμά μου σχαρίκια που άργησες μεν, αλλά τον πέτυχες δε. Εγώ. Δεύτερον, να σε ματασυγχαρώ για το ακέραιον του χαρακτήρος του. Βρε αυτός μόλις έμαζε θα πάρει 2 πεντάρες, είναι έτοιμος να σε πουλήσει. Αυτός. Μα τι λες τώρα, ό,τι θες λες Πάτροκλε. Εγώ, κύριε Διευθυντά μου, εγώ. Εσύ σκάς. Σκάω. Ποιος αυτός καλέ. Όρτσα, πέσαμε πάνω σε ξέρα. Μέσα, κύριε Διευθυντά μου. Εσύ σκάς. Τόση πια έλλειψη καλεσθησία σε διακρίνει. Βρε αυτός, άμα μπει σε νεκροταφείο, του απαγορεύουνε την έξοδο γιατί τον παίρνω την τραπέτευσα από τάφο. Μα δεν είναι αυτός, μπαμπά. Δεν είναι. Καλά, τι ζητά. Για αύξηση δεν κουβεντιάζουμε, κύριε Διευθυντά. Αύξηση. Μάλιστα. Και αυτήν εννοούσες ότι μόλις πάρεις θα τρως μπιφτέκι και βούτυρο. Και βιταμίνες. Φύγε βρε. Τσακίσου και φύγε αμέσως. Εξαφανίσου. Όχι μόνο αύξηση δεν θα σου κάνω, αλλά μείωσε ένα 500άρικο. Σιμουδιά για τις απολύω αμέσως. Μα εγώ, κύριε Διευθυντά, σας παρακαλώ μου. Γιατί τον πρόγγιξες τον ανθρωπάκο στα καλά κατούμενα. Ποιος είναι. Μην αγριεύεις, μπαμπά. Ποιος είναι. Ποιος. Ο Μίλτος. Δεν έχουμε και κανέναν άλλο λαγίπαντρο εδώ μέσα. Αυτός ο πιναλέος, ο απένταρος, ο κουρελής που ήρθε και έπεσε στα πόδια μου να τον προσλάβω. Και εσύ πάλι βρε κορίτσι μου, πότε πρόλαβες. Ακόμα δεν ήρθε και χραπ, το στραμπούληξες. Νιάτα είναι αυτά, Πάτροκλε.
Τέλος πάντων, ο Μίλτος, πολύ ωραία. Τώρα μπορώ να πω ότι είμαι χαρούμενος. Ναι, ερωτήλο και θεόστραβο θηλυκό, γιατί τούτη φορά πήγες και μου πες συστημένη πάνω στον τενεκέ των τενεκέδων. Αλλά εγώ έχω λεφτά. Έχω ένα χρυσό σου γιαδάκι που κάνει κομμάτια όλους τους τενεκέδες της γης. Μπαμπά, άκουσέ με, ως τώρα δεν λέω. Έκανα επιπολαιότητες. Αλλά το Μίλτο να το ξέρεις, τον αγαπώ. Τώρα είμαι αλλιώτικη. Τώρα μέσα μου τραγουδάει μια μελωδία. Να βγάλεις από μέσα σου τη Μαρία Κάλλας. Μπαμπά, πίστεψέ με. Σε πιστεύω, φρόντισε να με πιστέψεις κι εσύ. Περιμένετε παρακαλώ, περιμένετε να διασκεδάσετε με το θρίαμβό μου. Ναι, πιάστε θέσεις. Τι θα κάνεις? Περίμενε. Εγώ φεύγω. Μένεις. Μένεις και ανοίγεις τα μάτια σου. Δεν θέλω. Μένεις. Μίλτο. Κύριε Μίλτο. Για περάστε σας παρακαλώ. Για περάστε. Με ζητήσατε? Ο Μίλτος μας. Ο λαμπρός αυτός νέος που είχε μείνει χωρίς δουλειά και ήρθε σε εμάς και μας παρακάλεσε αξιοπρεπέστατα και εμείς τα κορόιδα τον προσλάβαμε. Μπαμπά, σταμάτησε παρακαλώ. Τι συμβαίνει κύριε Διευθυντά? Ευχάριστα και χαρούμενα μηνύματα, Μίλτο αγαπητέ. Από σήμερα σου κάνω αύξηση 500 δραχμές το μήνα. Ευχαριστώ πολύ. Μια στιγμή, δεν τέλειωσα. Δεν μου λες, Μίλτο, αγαπάς την κόρη μου? Ναι. Ωραία απάντηση. Άμεσος και θρασιτάτη. Πόσο δεν στο πει το παιδί? Νεκρή σαχράτσα. Δεν μου λες, Μίλτο, με το 500 πήρες, απ' τη σταματάς να την αγαπάς. Δεν κατάλαβα. Να σου εξηγήσω, βρε παιδάκι μου. Να, πώς να σου το πω. Είναι σαν να αγοράζει την ησυχία του με μηνιαίες δόσεις. Όπως γίνεται με τις ηλεκτρικές κουζίνες. Αυτό εννοείται. Το κατάλαβες? Λοιπόν, αυτό το παιδί είναι ευφιέστατο. Η καλοσύνη σας. Τι λες λοιπόν για την πρόταση? Να μου δώσετε ένα 500 το μήνα και να απαρνηθώ τη μέρη. Ακριβώς. Όχι. Αν κατάλαβα, είπες ότι αρνείσαι. Αρνούμε. Μπράβο. Σου δίνω 1.000. Όχι. 1.500. Όχι. 2.000. Δεν σας φαίνεται ότι διατιμάτε πολύ φθηνά την αγάπη της κόρης σας, κύριε Πάτροκλε? Αχ, Μίλτο, σε ευχαριστώ. Πήρες 100 λίρες. Όχι. 200. Αξιοσέβαστο ποσό. Έχει γούστο. 200 όλες μετρημένες, μία-μία και γυαλιστερές. 200 λίρες για μένα θα ήταν μεγάλη ανακούφιση. Τις πήρες? Όχι. Να μου ζήσεις, Δελφίνη μου. Είπα 200 και αμέσως. Και εγώ είπα όχι και οριστικά. Τώρα μπήκα, τώρα κατάλαβα. Εσύ είσαι της άλλης σχολής. Εσύ το τραβάς τον εκβιασμό. Τι σημαίνει αυτό? Βέβαια. Θα το σκάσετε κρυφά, θα παντρευτείτε, θα μου σκαρώσετε το εγγονάκι, θα το βάζετε στο καροτσάκι όπως βάζουμε τα καρπούζια, θα μου το περνάτε κάτω από το παραθυρό μου, θα λαχταράω εγώ, θα συγκινηθώ, που θα πάω, θα σας φωνάξω απάνω. Όχι, δεν θα το βλέπω. Θα αλλάξω σπίτι, θα χτίσω τα παράθυρα, ουρανία, σου απαγορεύω να βγεις στο μπαλκόνι. Μα τι, θα μας απαγορεύσεις τώρα και τον αέρα? Σου απαγορεύω να βγεις στο μπαλκόνι. Αυτό είναι το σχέδιό σου. Τρελαίνεται ο Πάτροκλος για τα μωρά, τι θα κάνει? Θα τον ντουμπάρουν. Όχι. Όχι, οχιά. Μωρέ παιδάκι μου, πού ήσουν εσύ? Ώστε το σχέδιό σου δεν είναι αυτό. Ούτε αυτό. Γιατί με σκάλε, βρε παιδί μου, γιατί? Μα είναι πάρα πολύ απλό, κύριε Πάτροκλε. Γιατί δεν πρόκειται να παντρευτώ την κόρη σας. Τι είπες, Μίλτο? Δεν θα σε παντρευτώ, Μέρη. Δεν θα την παντρευτείς? Λέγε. Όχι. Κομμάτι ψωμί. Πώς τολμάς και υψώνεις το ανάστημά σου μπροστά?